Αλλά boys, έχουμε παιχνίδι μπροστά μας. T1 vs KT, KT vs T1. Σε ένα παιχνίδι που θα κρίνει το μέλλον της KT για το πώς θα περάσει στα playoffs και τι θέση θα περάσει η T1 στα playoffs. Γιατί μην ξεχνάμε ότι αν βγεις πρώτος ή δεύτερος, σκιπάρεις ένα round στα playoffs. Που είναι πολύ σημαντικό, λιγότερα games, παραπάνω χρόνος να δεις την αντίπαλη ομάδα να παίζει. Και ο αντίπαλός τους, όπως είπαμε, είναι η Gen G και η Hanwha Life, που επίσης είναι για τις πρώτες δύο θέσεις. Η Gen G έχει κλειδώσει τις πρώτες δύο θέσεις. Άρα μία έχει μείνει και εκεί για να γίνει contest. Ξεκινάμε με το draft που έχουμε Vi, Orianna και Cassiopeia πάνω στην ομάδα των KT. Μπανάβουν τη Vi. Ενώ Bard, Lucian, Lee Sin, 3 special picks για τη T1. Ενώ έχω κάνει πολλά παράπονα ότι το Yunara Lulu δεν δέχεται πίεση στο lane. Και δεν παίρνουν πράγματα για να τους γκαπάρουν στο lane. Και να σου πω κάτι, όταν ο αντίπαλός είναι ο Jihu και ο Effort, μπορείς να παίξεις λίγο πιο επιθετικά πάνω τους. Μπορείς να μην τους σεβαστείς τόσο. Οκ και Olaf μαζί με Ryze για να τους αναγκάσεις να ματσάρουν έναν από τους τρεις. Θα ήθελαν πάρα πολύ να πάρουν κάτι καλό για το top lane για τον Doran, αλλά τους επιτρέπεται αυτό ή πρέπει να ματσάρουν στο jungle με έναν Jarvan. Μου αρέσει ο Jarvan εδώ. Κάποιος λέει Kaz μεγαλύτερο honor και καλά. Η Χλέ έχει περάσει παγκόσμιο, σαν νικητής του MSI έχει περάσει παγκόσμιο. Αλλά έχει σημασία και σαν τι seed θα περάσει. Για τον Jarvan δεν είναι εξαιρετικό. Και νομίζω ότι ήταν η καλύτερη επιλογή να ματσάρουν jungle. Γιατί στο top lane κάτι θα βρουν να παίξουν. Ο Doran, μην ξεχνάμε, είναι από τους πρώτους που έπαιζε πάρα πολύ Olaf. Ελπίζω να έχει κάποιο καλό matchup. Τα matchups εδώ θα μπορούσαν να είναι Vayne, θα μπορούσαν να είναι Jax, όπου ο Jax έχει καλό παιχνίδι ήδη με αυτά που βλέπω. Ο Ryze είναι immobile με ένα root. Ο Nock είναι κακός versus Jax. Ο Olaf είναι το matchup που θέλει να παίξει ο Jax. Και περιορίζεις πάρα πολύ και επιλογές που μπορούν να βγουν από το bot lane, φέρνοντάς τους σε κάτι που μπορεί να παίξουν μάγους. Αλλά είναι ρίσκι. Φοβούνται το Anivia γιατί το Anivia είναι διπλό flex, όπου μπορεί να παιχτεί και στο mid και στο top lane σαν καλό matchup. Ο Nautilus του Effort βγαίνει, έχουμε πει πολλές φορές ότι είναι το καλύτερο του pick. Εδώ θα μπορούσες να στοχεύσεις και σε μία Νίκο, αλλά δεν νομίζω Effort να πάει για κάτι. Γιατί οι άλλοι θα μπορούσαν να πάνε για κάποιο. Θα έλεγα Ezreal Nico lane, όπου ταιριάζει με αυτό που παίζουν. Αλλά κρατάω μία πισινή. Βγάζεις την Karma, όπου χτυπάει όχι μόνο στο Ezreal Karma, αλλά και στο Caitlyn Karma. Darius έτσι. Αυτά τα Kayle Darius στο competitive δεν θα παιχτούν. Γιατί είναι πολύ πιο εύκολο να τα κάνεις counter, είναι πολύ πιο εύκολο να κερδίσεις εναντίον τους. Ακόμα και να βγουν μπροστά, ξέρουν οι competitive παίκτες πώς να παίξουν. Δεν θα με χάλαγε να τα δούμε, αλλά συνήθως πηγαίνεις. Συνήθως πηγαίνεις με αυτά που παίζονται στο meta και γνωρίζεις ότι θα βγάλουν. Σήμερα θα κλείσουμε αργά, Jax. Το Jax και εμένα μου αρέσει. Γιατί ξέρω τώρα επειδή βλέπουν Jax στο bot lane, μπορεί να σκεφτούν να πάνε Ziggs, αλλά για να πάνε Ziggs πρέπει να πάνε engage support όπως Rally Leona. Αν δεν θέλουν να πάνε Ziggs, πρέπει να πάνε AD carry, που τώρα ο Jax σημαίνει πως έχει καλό game, αλλά το AD carry πρέπει να είναι πως πας corky. Πας κάτι σαν corky Gates, θα πάνε για τον Ezreal που είπα πριν, θα πάνε για τον Ezreal Nico. Seraphine. Εδώ δεν θα μας άρεσε παραπάνω η Νίκο αντί για Seraphine, δεν ξέρω. Αλλά πάνε την τραγουδίστρια και ο Faker στην τελευταία επιλογή του draft. Versus Olaf. Άρη για τον Faker, αποφασιστικά. Ήταν λίγο δύσκολο ότι θα παίξεις mid, γιατί δεν υπάρχει κάποιο de facto πίκο που είναι παντοδύναμο στο draft. Σε μια κατάσταση όπου ο αντίπαλος είχε δικαίωμα να πάρει ό,τι θέλει πάνω σου. Αλλά είναι πολύ πιο αδύναμος αντίπαλος από σένα. Honor που πάει. Honor που πάει! Διακοπές στο Περού τόσο εύκολα. Αν ξεκινήσει ο Kaz στα Wolves έχει θέμα. Εδώ το Jarvan θα περιμένει να πάει 56 το timer για να εμφανιστεί. Θα δει ότι ο αντίπαλος του δεν είναι εκεί. Θα βάλει wardάκι, που σημαίνει ότι μάλλον αυτό είναι δικό του.
Γιατί ο Nock δεν κάνει smite. Ο Nock εδώ πέρα το play, παιδιά, ποιο είναι σε αυτήν την κατάσταση. Να κάνει smite τα Wolves, να πάρεις level 2 γρήγορα και να πας να σταματήσεις τον Jarvan που σου παίρνει τον buff. Αλλά επειδή δεν ξέρει ότι ο Jarvan του παίρνει τον buff, δεν θα κάνει smite. Εδώ δυστυχώς καταλαβαίνω ότι μόλις το πήρανε, ξέρει που είναι ο Jarvan, αλλά πώς απαντάς, γιατί εδώ ο Jarvan, αν είναι έξυπνος, δεν θα κάνει όλο το camps. Θα κάνει red buff και θα πάει topside. Εκτός αν κάνει red buff και golems και μετά κάνει recall και πάει πάνω. Αλλά εμένα θα μου άρεσε να το να κάνει red buff και να πηγαίνει προς τα πάνω για να καλύψει. Γιατί αφήνει μόνο τα golems του up που είναι πολύ risky invade για τον Nocturne. Πάει για το full clear. Εδώ ο Nock έχει δικαίωμα να μπει για invade μέσα στο αντίπαλο jungle. Έχει χρόνο. Βλέπετε ότι είναι ήδη στα Raptors του, ενώ ο αντίπαλος του είναι κάτω στα golems. Οπότε έχει χρόνο. LKT μπορούν να map. Σίγουρα. Στο LCK όλοι μπορούν να τους κερδίσουν όλους. Αλλά δεν θα έλεγα ότι είναι φαβορί για να κερδίσουν. Όπα. Αφήνει το red, αλλά παίρνει τα golems. Θα ήθελα πολύ να μάθω για ποιο λόγο το κάνει αυτό. Κοίτα, καταλαβαίνω ότι με αυτόν τον τρόπο ισιώνει το timer του clear του. Τι εννοεί ισιώνει το timer του clear του? Αν έκανε Raptors σε red buff και πήγαινε πάνω, αυτό θα σήμαινε ότι όταν γυρίσει πίσω θα είχε golems και Raptors, με τα golems είναι level κάτω όμως. Τώρα έχεις καλά golems, καλά Raptors κατά στο timing των δύο camps στο ίδιο σημείο και το buff σου καθυστερείται, αλλά αυτό δεν σε πειράζει γιατί το buff σου έτσι κι αλλιώς θα το βγαίνεις πιο αργά με το clear που κάνεις. Αλλά μετά αφήνεις τα Wolves και παίρνεις το blue buff. Θα ήθελα να ρωτήσω τον Owner. Γιατί γίνεται αυτό? Το exhaust χρησιμοποιείται στο top. Ο Doran θα καητάρει το exhaust, παίζει με lethal tempo και ignite, αλλά δεν πάει για να παίξει το fight. Βλέπει ότι ο Kaz είναι πάνω. Και ο Kaz εδώ θα απειλήσει με κάποιο dive, αλλά ο Owner είναι μακριά και οι δύο πατάνε stop. Απλά εμφανίστηκε στο lane. Δεν είναι όσο άσχημα θα έπρεπε να είναι ο Kaz, χάνοντας το blue του κατευθείαν. Είναι σε ένα αρκετά ok σημείο, που είναι στο χέρι του Owner τώρα το πώς θα διαχειριστεί το πλεονέκτημα που έχει. Γιατί ο Owner θα πάρει αυτό το scuttle και θα έχει 3 camps. Ο άλλος θα έχει 2. Δεν μπορεί να πάρει καν το scuttle, παιδιά, ναι. Δυστυχώς για τον Owner το invade που έκανε δεν θα πληρώσει το ίδιο όσο θα ήθελε. Και επίσης, το γεγονός ότι παίρνει ο Kaz το δεύτερο scuttle τόσο αργά, τι σημαίνει? Τι σημαίνει, τάξη? Ότι και οι δύο junglers θα πάρουν πιο αργά το level 6 τους. T1 ζήλεψε το Pro Draft. Και τέτοιο draft, bro. Μπράβο, Αβατάριους διάβασε για το τεστ. CBFX σαν ανώτερη ομάδα επηρεάζει. Τώρα καλά το κρατάς. Όπα. Ξέρετε ότι δεν έχει exhaust το perfect. Πάρα πολύ καλό. Γιατί εδώ perfect δεν περίμενε ότι ενώ έχει wave, ο Doran θα του κάνει engage, αλλά μια χαρά του μπήκε αυτή που παίρνει το flash. Και αν δείτε το XP του Perfect, θα καταλάβετε για ποιο λόγο ήταν τόσο καλό πλέον από τον Doran. Γιατί ο Doran, αν το έκανε στο επόμενο wave, όλα αυτά είχε ult. Δηλαδή, στάθη καλησπέρα. Τώρα που έχει 6, νιώθει λίγο καλύτερα. Και οι δύο junglers είναι πάνω. Ο Kaz με αρκετά μεγάλο πλεονέκτημα στο XP. Ακόμα πιστεύω ότι ο Owner δεν χειρίστηκε καλά την κατάσταση που είχε στα χέρια του. Ζήχου κάνει έψιλον ευθεία. Ο Perfect θέλω να το πώς θα πάει το laning phase. Μην ξεχνάμε ότι ο Perfect, όπως είπαμε, του χρόνου γίνεται ένα πάρα πολύ hot prospect για όλες τις ομάδες. Ακόμα και οι T1 θα μπορούσαν να υπογράψουν τον Perfect. Αυτό είναι πολύ σημαντικό να βλέπουμε τα games του Perfect και να παρατηρούμε το πώς πηγαίνει ειδικά στο laning phase.
And this is just such a heavy skill shot based lane for the Ezreal Seraphine. And just walk at them and auto attack for T1's bot lane. Yep. It's working out quite nicely now, as you can see, about a nice Faker και BDD στο αργό farming παιχνίδι. It's Dragon's Ocean as well, so a pretty valuable one since you're not getting the soul and that early sustain can go a long way. Yep. Αλλά και στο top σταμάτησε η πίεση. Φοβερό παιχνίδι. Κοίτα, σε αυτό το παιχνίδι νομίζω ότι ξεχωρίζει η δράση που έχουμε δει παραπάνω. Το θέμα είναι πως είναι T1 και KT. Αν δεν λοκάρω να σχολιάσω σε αυτό το παιχνίδι κανονικά, σε ποιο game θα σχολιάσω σήμερα? Στους SK μετά. Εδώ θα ήθελα να δω ο Owner να ντροπάρει το Δράκο, μη ειρωνικά, και να πηγαίνει top για να παίξουν 2v2. Ο Όλαφ, όταν δεν έχει flash, είναι πολύ ευάλωτος εναντίον Jarvan. Τον κλείνεις μέσα στο κουτί. Οπότε εγώ τι θα έκανα? Θα έλεγα Doran, σε πόσο έχεις ignite? 35 δεύτερα. Θα είμαι top σε 35 δεύτερα. Θα ντροπάρουμε το bot lane, θα κανονίσουμε το wave να πουσάρει πάνω μας στο bot για να μην χρειαστεί να πουσάρουμε εμείς πάνω στο tower τους. Θα έρθω να κάνω ulti, θα τον σκοτώσουμε. Θα πάρουμε first blood και τα voids. Οπότε θα έχουμε Jax με first blood και voids μέσα στο παιχνίδι. 1000 gold μπροστά από το laning phase. Δεν θα ήθελα να δω τώρα την T1 να παίζει εναντίον Nock και Ezreal και να θέλει να απαραίτητα να συγκεντρωθεί στο bot lane ενώ έχει τέτοιο πλεονέκτημα στο top στα summoners. Να τώρα το wave στο bot είναι εξαιρετικό. Πουσάρει πάνω σου και μπορεί και να φριζάρει. Εδώ Faker δεν πιστεύω να πεθάνει. Θα του πάρουν το ulti. Ναι, κάτσε. Θα μπορούσε να πηδήξει πιο επιθετικά ο Kaz, αλλά δεν ήξερε που είναι ο Jarvan, οπότε ο Jarvan τον είδε να είναι κοντά στον bot. Αυτό εννοώ. Hello Zeus. Και τώρα, επειδή ο Owner εμφανίστηκε στο bot για να παίξει αυτό το ψευτο-fight, τρόπαραν πίεση στο mid, δεν μπορούν να παίξουν τα voids, ο Doran χρησιμοποιεί το ignite επιθετικά και ο Doran είναι μόνος του περιμένει σαν Owner για να σώσει το top laner του. Αλλά το θέμα είναι αν σώσεις εσύ το top. Ποιος σώσει εσένα, Owner? Και ο Doran θα ζήσει, αλλά χάνει flash, ignite και χάνει στο top fight. Ο Ryze την πότε πάει, Tenacity μπορεί να πάει εδώ, Άσπρες μπορεί να πάει. Και αυτό εννοώ μερικές φορές με την T1, ότι εδώ νιώθω ότι πιάστηκαν στον ύπνο. Ότι θα μπορούσαν να έχουν πολύ καλό πλεονέκτημα στο top lane. Βλέπουμε Genji Zeus, με τίποτα ο Zeus δεν φεύγει. Γίνεται να μην έχουμε κανένα τις προκοπές στο plane. Εδώ τώρα δεν ξέρω αν φταίει. Σίγουρα το ότι πήγε να πεθάνει ένα V1 δεν ήταν κάτι που θα έπρεπε να γίνει. Επέτυχε την αξίνα Όλαφ. Ξεκίνησε το fight. Το ξεκίνησε το fight αρκετά όμορφα. Και άρα δεν έχει και ulti. Η T1 από πρώτη έχασε 3 φορές σερί. Έχασε μία φορά με τον Painter, 2 φορές στο δικό της LAN, οπότε έχει χάσει από Hanwha Life Genji DK. Και τώρα παίζει με την KT που είναι η τέταρτη ομάδα του group από τις 5. Που η πέμπτη είναι η T1. Έχει ulti. Έχει ulti όλα, παιδιά. Είδε το ulti. Εδώ ο Perfect προτίμησε να πάρει το cooldown του Doran, γιατί ξέρετε ότι όταν ο Doran δεν έχει ulti είναι πολύ πιο εύκολο να παίξει εναντίον του. Μην ξεχνάμε ότι παίζουν και tempo εναντίον Conqueror. Ο Doran όταν έχει ulti, το ulti του σκάει στις 2 φάπες. Πολύ παραπάνω damage από εκεί. Ο Owner εδώ πρέπει να παίξεις χωρίς flash, ενώ ο Nocturne έχει flash και παρανόια. Οπότε αν μπεις μες στο P, μπήκε με το Blastcon, θέλει να φύγει με το combo, πρέπει να το πάρουν το combo αμυντικά, αυτός μπαίνει μέσα. Είναι λίγο τρελός! Θα πάρει το smite. Θα πάρει το smite, αλλά θα τον πάρει και ο Χάρος ταυτόχρονα. Το θέμα είναι ότι μπορούν να πάρουν πίσω γιατί ο Paze έχει καλό positioning. Θα πάρουν ένα kill μετά ο Faker με το reset περιπάνω στον effort. Paze βαράει χωρίς σταματημό και ο Τζίγο μένει μόνος του. Και η τρέλα εδώ πέρα, η τρέλα από τον Jarvan. Όπα, Faker, τείχος. Η τρέλα του Jarvan ανταμείβεται. Και ο Paze μπορεί να πάρει κι άλλο. Άρε, Τζίγου.
Άρε Τζίγου, δεν τα πετυχαίνουμε αυτά. As Pays puts him down. Dragon secured for T1. Καλύτερη εκτέλεση από T1. Ο Owner μπαίνει μέσα με το κεφάλι σε ένα play που περίμενες να πεθάνει. 9 στις 9 φορές. Αλλά αυτά είναι η 10η φορά που τον βρίσκει ζωντανό. Εδώ ο Όλαφ θα παίξει το fight γιατί ξέρει πως ο Ντόραν δεν έχει ulti. Φλασάρει μέσα για να κρατήσει το δικό του ulti ζωντανό. Πετυχαίνει την αξίνα. Ένας ακόμα κεραυνός μπορεί να πάρει το kill. Και το δίνει στον BDD. Τι πέτα κακ move ήταν αυτό τώρα. Και τον σκοτώνουν. Οπότε το play που κέρδισαν στον bot, το double kill που πήρε ο Pays, πολύ πιο σημαντικό. Στέλνω λεφτά για Νταλίκες. Νταλίκες στα γραφεία. Δείτε εδώ όμως πόσο όμορφα το παίζει ο Owner και δεν περίμενα να τον αφήσουν να κάνει τόσο καλό move. Εδώ και η ulti του Effort ήταν κάκιστη. Θέλω να καταλάβετε, παιδιά, θέλω να καταλάβετε κάτι. Ο Effort έκανε ulti flash σε έναν Jarvan που δεν είχε flash και combo. Έκανε ulti flash σε ένα άτομο που δεν είχε summoners. Effort θα παίξει ο Sentus στο επόμενο game. Ρωτήσω κάτι σοβαρά, κρίτσι ρίχτω. This was cute though, with Perfect making sure that the Rise is able to pick up that kill. Yeah. Both of these champions. Ξέρουμε αν ο Ντόραν εκτός από μισθό παίρνει και επίδομα, όπα ρε. Ο Ντόραν είναι παγκόσμιος πρωταθλητής. Respect the name. And now Perfect is, I mean, Doran's about to hit level 10, but that's an entire level above Doran. Εντάξει, οι διαφορές είναι όπως περιμέναμε. Το bot της T1 γκαπάρει, γιατί ο Τζίγου και ο Effort δεν είναι καλό bot για να παίζουν σε αυτό το group. Είναι αρκετά μέτριο bot lane για αυτό το επίπεδο. Teleport θα χρησιμοποιηθεί για να ανέβει πάνω η Άρη και να τον σώσει. Αν ο Νόκ έκανε ulti πιο νωρίς μπορεί και να το σταματούσαν αυτό, αλλά θα πάρουν το teleport, το οποίο ελευθερώνει λίγο τον BDD να αποσάρει στο mid και επίσης ελευθερώνει και πίεση στα άλλα lanes. Αναστάση, θα σου πω απλά ποιώσει και θα σταματήσω. Δεν τον έπιασαν root και ο Τζίγου δεν πετυχαίνει τίποτα εδώ. Τον Ντόραν ευχαριστώ. Nine Mine είναι η αλήθεια αυτή. Ο Fenrir δεν ήταν καλός. Ο Fenrir ήταν ok, αλλά ο Fenrir δεν μπορούσε να παίξει laning phase. Έμενε 30 CS πίσω από κάθε lane που έβρισκε μπροστά του. Δυστυχώς το παιδί ήταν rookie, όπου είχε μάθει να παίζει στο Academy. Δεν μπορείς να τον χρησιμοποιήσεις σε μια κατάσταση όπου οι KT θέλουν να περάσουν playoffs. Είναι ο Τζίγου η καλύτερη εναλλακτική? Ναι. Κατά πολύ? Όχι. Αλλά είναι καλύτερη εναλλακτική από το να παίξει με τον Fenrir και να μένεις 30 CS πίσω σε κάθε lane. Some people are frustrated by it, others are used to it. I mean, that's the thing, is this game is not the most fantastic Olaf game, if we're being honest. We've had a lot of games where Olaf has ran the LCK, where the options to try and deal with him are very limited because you had a ton of CC and that he just ignores it, and then you have a Jhin who can't kill him. But there's a good amount of sustained DPS in this composition. Αν δούμε αν μπορεί για άλλη μια φορά το bot lane πάντως στη T1 να βγάλει το feed από την τρύπα. Ένα bot lane όπου έχουμε πει για μέρα το καλύτερο στον κόσμο. Ο Pace πραγματική παιχτάρα και βελτιώνεται ακόμα. Και ο Τζίγου είναι 12 CS πίσω. Εντάξει, άλλο 12, άλλο 30 CS. Άλλο 12 ενώ έχεις χάσει fight στον bot, άλλο 30 ενώ παίζεις 2v2. Αλλά εμένα αυτό που με ενοχλεί, ντράφταρες μετά το Λούλου Γιουνάρα και χάνεις. Πώς? Ρε μαλάκα Τζίγου, πάρε Draven! Θα φας ξύλο που θα φας, τουλάχιστον κέρδισε το λέει. Και δεν το λέω μόνο για τον Τζίγου, παιδιά, το λέω γενικά. Δεν επιτρέπεται να παίρνεις Γιουνάρα Λούλου blind και να κερδίζεις το lane. Δεν επιτρέπεται. Ωραίος το fake. Αν και δεν πετυχαίνει το Charm, μπαίνουν πάνω στο Herald. Ωραίο κόμπο από τον Owner που θα πιαστεί τώρα και ο ίδιος. Μπορεί να ανταλλάξουν ζωές, αλλά μετά πάλι Λούλου μπορεί να δώσει το Polymorph και ο BDD λέει αντίο. Το damage μου δεν είναι αρκετό και δεν θα παίξω το fight παραπάνω. Το Herald δικό σας μαζί με τη ζωή του Jungler. Ενώ ο Doran καραφώνει το Ignite στον Τζίγου. Αλλά δεν θα τον σκοτώσει. Επιθετικότατος. Θα αρκεστεί στο heal που πήρε.
Yeah, I will say Jew still had barriers, so maybe a little ambitious. Honor τουλάχιστον είναι τέρας ψυχραιμίας και ακόμα και στις πιο δύσκολες καταστάσεις. Αυτά τα smite, περιμένετε να σας πω ποια smite, περιμένετε. Αυτά τα smite θα κερδίζει ο άτιμος. Effort, παρρεπώ. Ναι, ο Effort δεν έχει παίξει καλές ulti, είναι πολύ off το παιχνίδι του. Είναι πολύ off για τώρα το παιχνίδι της Seraphine. Το πιο σημαντικό σου cooldown δεν μπορεί να πηγαίνει στους θεούς. Έκανες ulti flash και το ulti δεν ήρθε μαζί με το flash σου τώρα. Effort δεν κάνει effort. Γιάπερ είχες κάνει το ίδιο σχόλιο την προηγούμενη φορά παρόμοιο. Και το gold είναι even, του λόγω του top lane. Αλλά το gold είναι even. Θα προτιμούσε η Yunarm να είναι μπροστά. Εδώ στάθη κανονικά το Yunara Lulu δεν γίνεται να κερδίζει lane. Blind. Blind δεν επιτρέπεται. Θες να μου πεις ότι δεν υπάρχει συνδυασμός bot lane στο παιχνίδι που τους κερδίζει. Ορκίζομαι ότι αν αλλάξουμε το matchup και πάει blind Yunara Lulu KT θα είναι 5.000 gold πίσω. Εναντίον της T1. Hello, Ven. Δεν τους χαιρέτησα. Hello, Ven. Perfect. Παίξ' το. Όρμα τους. Πώς χάνεις παντού. Περίμενε λίγο. Εδώ οι T1 παίζουν εξαιρετικά. Κερδίζουν top. Κρατάνε την πίεση στο mid. Αλλά χάνουν δράκο. Το θέμα είναι πως για να χάσουν ένα δράκο, δείτε πόσο όμορφα στρώνουν το map. Αυτό λέγεται για μένα ωραίο παιχνίδι. Πούσαρες όλα τα lane, πήρες 3 plates στο top, έκανες deny minions και δεν παίζεις ένα fight για το οποίο δεν έχεις στηθεί για αυτό το fight. Τώρα, ο Doran είναι 40 CS πίσω, το οποίο είναι πρόβλημα αυτό. Είναι πρόβλημα. Αλλά επειδή παίζει Jax, ξέρει πως τα δύο items θα είναι μάχημος. Perfect. Λογικά θα πρέπει να κάνει flash, εκτός αν και βασιστεί στην υπόλοιπη ομάδα. Μπαίνει μέσα ο Νοκ, αλλά το teleport έχει γίνει! Και ο Νοκ μέσα στον κατακλυσμό θα φλασάρει και αυτός. Ένα teleport για 2 flash θα το έπαιρνα. Ωραία απάντηση, ωραία απάντηση. Και το support της T1 πάλι δεν κάνει κάτι, κυριά και λιβάνια. Έγινε ρε μπορώ. Θα τον μπανάρωνε ή όχι. Αναστάσεις σαν coach δίνεις καλά matchup στον bot σου και τους αφήνεις να κάνουν παιχνίδι. Τώρα μέσα στο game δεν μπορείς να πεις στον jungler σου παίξε εκεί, κάνε αυτό. Πω, φέικα. Μεγάλη φέικα μπαίνει από τους τοίχους και παιδιά τους παίρνει στο κυνήγι. Εύκολο double kill με tower να είναι το δώρο. Το κερασάκι στην τούρτα. Και οι T1 για πρώτη φορά στο παιχνίδι παίρνουν ένα lead το οποίο είναι 1000 και πάνω. It's funny that we had a game in the last series where it was Seraphine into Ari and it just felt like that fodder that you can just one shot for a Olé! Good driving from Ona there to connect the Herald. But yeah, 3 pickings for Faker. 2 kills picked up in the mid lane, mid tower down, bot tower gonna follow, Jax hit the towers exactly. Και αυτό που λέγαμε πριν, θα προτιμούσα το top μου να είναι πίσω και το AD carry μου μπροστά παρά το ανάποδο. Γιατί τώρα όχι ότι μόνο Faker δημιουργεί πανέμορφα εδώ, το damage που μπορεί να φέρει ο Pace είναι υπερβολικό για να εξασφαλίσουν τα kills. Μπράβο στην Faker, μπράβο στον Pace για το όμορφο παιχνίδι τους. Και βλέπετε τώρα, έχουμε ένα ερώτημα ότι το ET1 πρέπει να κερδίζει κάθε ομάδα που έχει αδύναμο bot lane. Αλλά όταν το αντίπαλο bot lane είναι δυνατό, θα σου πω εγώ Viper μαζί με On. Θα σου βάλω και το Ruler μέσα. Ruler σε φόρμα είναι πολύ δυνατός. Εκεί πρέπει να μας δείξουν τι μπορούν να κάνουν. Okay, όταν το bot τους βρει ένα match όπου δεν μπορεί να βγει 2.000 gold μπροστά χωρίς να προσπαθήσει.
Παρατηρήσατε ότι δεν είπα Γκουμαγιούσι Delight. Γιατί η αλήθεια είναι, νομίζω ότι το Γκουμαγιούσι Delight εναντίον Κέρια Pace φέτος είναι πολύ μονόπλευρο. Χαν Σάμα Λαμπρόφ. Αυτή είναι άλλου είδους τέρατα. Και πηγαίνεις στον Jax, τον βλέπεις, έχεις βάλει ward από πάνω, στέλνεις τον έναν από τη μία, αλλά τον BDD από την άλλη, για να πάρει το kill. BDD 1100 gold μπροστά, παρά τις τρομερές ενέργειες του Faker. Αυτό που κάνει ο BDD είναι να φαρμάρει στο... Παιδιά, ο Ryze παίρνει 16, ο Ryze είναι 2 levels μπροστά. Περίμενε λίγο, κάτσε λίγο. Γιατί τόση ώρα μιλάμε, αλλά ο BDD είναι τέρας. Μονόπλευρο προς τον Pace. BDD είναι level 16,5 ρε. When it's Huni Baron as well, I do think that as soon as you're spotted, get out. What? Do not risk that, as the health class can be low. Yeah, okay. Εδώ είναι το πρόβλημά σου, έτσι, ότι εσύ έχεις παίξει για τα kills, έχεις παίξει για να βγάλεις τον gank, ο άλλος σου πήρε το red buff, αλλά ο BDD το more που κάνει τώρα να φαρμάρει και να μαζεύει resources από τα side lanes. Και αυτό τον βάζει σε πολύ πολύ μεγάλη carry θέση. Για να δούμε, BDD, είσαι αρκετός. It would have been nice to get his red buff. I think face checking the Ryze probably not good for your health. Θα γυρίσει πίσω για να δούμε τι θα αγοράσει, γιατί αν έχει actualizer θα χαζέψω. Έχει actualizer. Έχει ολόκληρο actualizer, παιδιά. Είναι 3 items στο 23 με level 16, σχεδόν 17. What? 266 CS. So even though T1 have had some good positive plays through this mid game, BDD is a major threat. Oh no, they're going to let BDD play. Παίζει πολύ επιθετικό εδώ το positioning του. Για να μπεϊτάρει μερικά cooldowns, να ξέρετε. Εδώ περπάτησε ευθεία για να πάρει cooldowns πάνω του. Νάτος πάλι ο Faker και ο Τζίγου πιάνεται πάρα πολύ ευθεία, αλλά μετά ο Faker δεν μπορεί να ξεφύγει. Πέφτει και αυτός, αλλά και ο Owner. Και εκεί που νιώθεις ότι ο Τζίγου έχει κάνει το λάθος γιατί πιάνεται από το charm και πέφτει πάνω στον τοίχο με το η Seraphine αυτό ακριβώς τσαρμάρει τον κόσμο που μπαίνει μέσα στο fight και εκείνο που ο BDD μαζί με την υπόλοιπη ομάδα αδειάζουν damage. Πάνε Baron. Πάνε Baron, δεν υπάρχει jungler. Δράκος και Baron στα χέρια τους. So Huni Baron does a ton of damage to KT there immediately, but it just doesn't matter because no one's coming to contest it. Yeah, not a chance. You can see it's actually shredded them, which kind of shows important to make sure you have control the Doran. Θέλω να ξαναδώ το replay, γιατί ο Faker εμένα δεν με χάλασε αυτό που έκανε. Έκανε παραλίγον one-shot το αντίπαλο carry. Για να δούμε λίγο το υπόλοιπο fight όμως. Ναι, ο Doran είναι bot, ο Doran δεν υπάρχει στο fight, παιδιά. Μπήκανε 4v5. Okay, αυτό το play θα έλεγα πως είναι πολύ καλό αν ήταν κοντά ο Doran. Γιατί αν ήταν ο Doran κοντά θα είχε πάρει το kill και θα έπρεπε να σπάσει η πίεση στα 2. Ότι θα έπρεπε κάποιος να βαράει και τον Doran. Αλλά ήταν στο bot lane, βαρούσε tower, οπότε εδώ δεν θα πω ότι φταίει ο Doran. Γιατί ο Faker επέλεξε να μπει 4v5. Θα πω ότι φταίει ότι έλειπε. Sometimes you're too set on getting like the mega play and hitting like so many people that you kind of miss the forest for the trees and it's just better just to get Faker παίζει και με το one shot build. Leeds Bane, penetration botes, extra penetration. Θα μπορούσε να πάει Shadow Flame σε αυτό το παιχνίδι. Θα μπορούσε να πάει χωρίς πλάκα Storm Surge ο Faker σε αυτό το παιχνίδι. Ναι! Θα το άκουγα. Παίζει είναι 5-0. Και έχει 3 items, όχι 3,5. Εντάξει, θα έχει 3,5 αν είχε BF Sword.
guess. Isn't it just absolutely insane? Do you know what's going to happen? Like Saturday's going to roll around. Ο Rise βγάζει το μικρό ζώνιας, όλοι πίσω εκτός από τον Pace. Πολύ βάρος στην πλάτη του. I think even he's given up on it. I think they've just realized that I hope so. the item that scales with your mana is pretty good on Rise. Yeah. I know, it's shocking, but I'm glad we got there in the end. We figured it out. Ο Rise level 18 σε αυτό το wave. Oh, BDD going to be respecting Well, Faker I quite a lot actually here in do the have some mid good news. So Oh, yeah? BDD is about to hit level 18. He can't level up anymore after Oh, that. that's true. Έκανε Won't have ghost even για more of an ulti. advantage. Αυτό Yeah, συμφέρει there τον you go. Faker, So he's όπου capped το out ulti του είναι with, πολύ μικρότερο σε cooldown. I think what just feels so unfair about this matchup is just look at BDD's health bar compared to Faker, and bear in mind he has a Sarah shield as well. I mean, And Ari is a burst mage. Yeah. I mean, look at BDD's health bar compared to anyone. He's Tower θα πέσει. absurdly strong. Okay, KT going to be able to use the last remaining seconds of this Baron to knock down this bottom outer turret. Baron power play looking Για pretty νομίζω ότι ο good. Doran τρώει πολύ παραπάνω We've been hate χωρίς να talking πρέπει. about the fact Okay. that Καταλαβαίνω BDD is ότι massive, KT are in έχουμε such a θέμα με good τον spot. Doran, αλλά 3.5k gold τρώει is πολύ not παραπάνω enough hate από ό,τι πρέπει. to make you feel comfortable if you are KT and you're Yeah. staring down the barrel of Pays playing Yunara. It has been the bot lane for T1 often the big factors in their. Oh my. Oh lord! And therefore Faker lives. Δεν είχε actualizer. Αν είχε actualizer τον πέθαινε. Not up for a while. Didn't have actualizer. Faker was just dead if he has that item. Κάστερ, ναι, να πεις αυτό που είπα, ρε φίλε, μετά από 2 I thought he δεύτερα. missed Μπράβο σου. one Q. Ελπίζω να είσαι χαρούμενος. Yeah, I think he might have as well. But like, Στος. I mean, If he didn't do that, he actualizer. didn't even need actualizer and he's Καλά να σας πω κάτι. Σκεφτείτε εδώ τον BDD Oh, με τις μπότες όπου δίνουν heal και οι αναβαθμισμένες μπότες που δίνουν heal δίνουν damage. Οπότε, όταν πατήσεις actualizer, μπουστάρεις το heal από τις μπότες και το damage σου είναι παραπάνω. Θα μου πεις, Νίρο, έχουνε polymorph, charm, stun. Εννοείται πως είναι καλές οι μπότες που έχει. Απλά λέω, σκεφτείτε ένα σενάριο όπου έχει τις αναβαθμισμένες μπότες για τα έξτρα πράγματα από εκεί. Every single game. And they were like, let's just bring it in so you can buy it all the Let's just put it in time. League of Legends. Why not? And you know what? my Ω, πανεβόλτα! Kinda the same is true. Πρέπει να κάνει flash. This Πρέπει να is κάνει probably flash, το κάνει πριν fight το fear. Αυτό σημαίνει πως perfect κάνει ένα Q στον αέρα και ο Τζίγου λέει γεια σου. And Ona is going to jump on top of Gio and then get himself out. That was a very cute play. Αν βρήκε κανείς την ulti του Still, Ezreal να τη φέρει going to πίσω, need to έτσι. do some more fancy Honor συνεχίζει να τρέχει μέσα στην αντίπαλη βάση. Το κόμπο του θα γυρίσει πίσω στη σημαία. Άρα πετάει ο Τζίγου από την άλλη πλευρά και... I don't Το remember Q the του boost. Kaz θα πάρει το kill. Ήταν μια ενδιαφέρουσα πυρουέτα, I did see Ergot. όμως δεν μπορεί να τον σώσει. Τον κυνηγούσαν όλοι. 4 άτομα ήταν That πίσω was του. kinda like his ultimate. Isn't that hyperkinetic position reverser? Yeah, Ah, okay. that is what they did. But it was actually honestly a bit more hyper than the original ult, which was like. What if Trading Places, the movie, was actually called hyperkinetic position reverser? Do you think more people would have seen it? Πάνε για soul point. Η διαφορά μεγαλώνει, αλλά έχεις πάρα πολλή ώρα να παίξεις fight μαζί με τον If you Pace. played it at Games Workshop, I'm sure they'd like that name better. Το τελευταίο fight που έπαιξες το χάσες. Ο Pace, λογικά το play εδώ, το call, είναι ο Pace βγάζει Infinity και πάμε να παίξουμε fight. Δεν ξέρω πόσο ακόμα μπορείς να περιμένεις, αλλά το Infinity του Pace είναι ένα παντοδύναμο spike που τον φέρνει στα... Το έβγαλε. 75% crit μαζί με Lulu. Does have 4 items. Πολύ υψηλό damage, έχεις και το penetration και το anti-heal. Το μόνο που χρειάζεται είναι να τον προστατεύσεις μέσα στο Often fight. pays. It still is. Το πρόβλημά σου τώρα από την άλλη είναι ότι το soul και οι δράκοι που παίρνουν οι KT είναι πάρα πολύ καλοί. Παιδιά, παίρνεις heal και shield power, όπου είναι φανταστικό για τον Olaf, για τη Seraphine, για τον Rise. Και το soul από την άλλη είναι επίσης απίστευτο για τα picks που προανέφερα. Άρα έχεις θέμα με τους δράκους. Πόσο μπορείς να περιμένεις, Doran. Ανεβαίνουνε πάνω. Οκ, φέρνουν μια αρμάδα προς τα πάνω για να παίξουν στον Perfect. Ενεργοποιεί τον Μπρομάσα για να φύγει μακριά. Ο Nocturne δεν είναι κοντά να τον βοηθήσει. Κλείνει όμως τα φώτα για να τους τρομάξει. Είναι bot, αλλά δεν το ξέρει τι one ότι είναι bot. But 7 seconds on the Baron. They have to get over there, and KT are not in position. Και προσοχή, θα φας one shot! Oh my god, BDD, the damage! Το burn δεν ξέρω αν είναι αρκετό. Μπαίνει μέσα στο warp. Όχι, πήγε να τον κυνηγήσει χωρίς να μπει μέσα. Εδώ ο Faker ξεφεύγει από το χάρο τα δόντια όσο Doran πάνω από τον τοίχο. Δέχεται damage, ανοίγει το counter strike. Θέλει να μπει μέσα με τον dash. Μπορεί να μπει να πιάσει 2 με το stun. Αλλά μετά ο Honor είναι μόνος του. Μπαίνει πάνω στον Τζίγου. Η Yunara μου δέχεται exhaust. Αλλά πάλι μπορεί να κάνει damage. BDD από το flank. Ο Pace φλασάρει από την άλλη πλευρά. Δεν μπορεί να κάνει damage να φάει κάποιον. Μπαίνουν όλοι πάνω του. Και τώρα ο Pace μάχεται για να σώσει τη ζωή του. Αλλά δεις εδώ, παρότι έκανε πάρα πολύ damage, δεν μπορεί να σκοτώσει πάνω από ένα άτομο. Μπορεί να φάει μόνο τον Τζίγου. Και ο BDD Sky πρώτος στο flank. Αλλά όχι μόνο αυτό.
Α, δεν τον πίλαρες αρκετά καλά. Το πάλεψε πολύ, παιδιά, αλλά και exhaust του κάνανε και πάνω του μετά πηδήξανε σωστά. Εδώ έχεις 10 δεύτερα να βγει, 10 δεύτερα για τον Jarvan, θα φύγουνε. Το game συνεχίζεται. Τα μάτια μας στον Pace. Αναγκαστικά, απλά δείτε πώς ξεκινάει το fight, το Pace. Εδώ δεν κάνει damage, δεν κάνει damage, δεν κάνει damage. Ω, τώρα το είδα. Παιδιά, είδατε που χάθηκε το fight. Ήτανε misplay. Έκανε και το item η Lulu και το cleanse ο Pace για ένα cooldown. Που σημαίνει πως όταν έφαγε exhaust το Pace, δεν είχε cleanse. Αν έβγαζε το exhaust εκεί, θα είχε σκοτώσει τον Nocturne, θα έφτανε το damage. Οπότε εδώ ήταν μια μικρή ασυνεννοησία όπου δεν θα πω ότι τους κόστησε, αλλά θα τους βοηθούσε πάρα πολύ για το υπόλοιπο fight. Ο Ryze έβγαλε καπέλο, rip. Γιατί το cleanse θα χρησιμοποιόταν στο exhaust. Δίνουμε πόσα subs κάνουμε πέρα με τον Avatarius. 5. Δεν τον ξαναβλέπεις στο chat. Tivan? It's over. Έχουν πεθάνει πριν ξεκινήσει το fight. Δείτε τον Pace, παιδιά. Κλικάρει ευθεία, προσπαθεί. Πού πάει! Doran! Και η αποστολή στο διάστημα μπορεί να πάνω στον effort αυτός πάλι μπορεί να κάνει τσάρμ, ναι, πεθαίνει, έχουν πάρει ρε κύλο όσο ο Doran μπει μέσα στο χρυσό του Ζώνιας. Ο Pace καητάρει, ο Doran μπει μέσα, το stun πετυχαίνει τον Pace, όχι ποιον Pace, τον PDD πετυχαίνει το stun για να πάρουν το kill. Και ο Pace είναι ακόμα εκεί, slow πάνω στον Τζίγου, παίζει γύρω από τα Mystic Shots, πετάει το boomerang, κάνουν damage, έχουν πετύχει το slow, μπει μέσα ο Τζίγου, πετυχαίνει το Mystic Shot, μετά υπάρχει ακόμα το δικό του ulti του Keria. Κερδώσει παραπάνω HP. Διαστημικός Doran σε αυτό το fight. Σότο, ευχαριστούμε πάρα πολύ για το sub και τους 56 μήνες. Και εδώ βλέπουμε ότι ο Doran ξεκινάει με το Helicopter για να πηδήξει με το Blast Con και να μπει στο backline. Αν η Seraphine φάει one shot, το fight είναι πιο εύκολο, αλλά η Seraphine κλενσάρει τον εαυτό της και προλαβαίνει να δώσει το ulti. Αλλά εδώ ο Doran σε δεύτερο χρόνο χρησιμοποιεί το Zonias και μετά ξαναέχει το μπει μέσα, πιάνει το stun πάνω στον BDD που επιτρέπει το charm. Και εδώ ο Ezreal είναι φινταρισμένος, παιδιά, έχει μικρά cooldown και No Pace προσπαθεί πάρα πολύ να παίξει το fight και να πάρει vision, δεν το επιτρέπουν να πάρει κι άλλο kill. Even from his perspective, I don't see how he figured out that he was supposed to press it right then. Okay. 9! That was pretty ridiculous. Captain Jack maybe needs to be Pace. It was the Mikhail's because he still has the... Oh wait, it was? Yeah. Okay, never mind. Carrier, you're just a god. I think Carrier probably should be Hall of Legends number 4. I think that's almost a guarantee. Pace έχει GA. Ο Τζίγου έχει 4 items, είναι 3.000 πίσω. Πρέπει να παίξεις πάλι αντάξιο, παιδιά! Ο Honor δεν έχει GA! Τον κλέβει. Τον κλέβει, ναι ή όχι? Είναι τόσο chonky! Oh my god, μπαίνουν όλοι μαζί! Θα μπουν όλοι μαζί σαν παρέα! Θα πάρουν positioning από το Blast Cone! Κυνηγάνε το fight. Τα μάτια μας πάνω στον Pace από τώρα κάνει cleanse. Ο Honor έχει πεθάνει. Το smite δεν μπορεί να γίνει. Θα το πάρει πανεύκολα ο Kazra. Θα χάσει το GA. Από την άλλη πλευρά ο BDD. Oh my god, το damage του Ryze είναι τόσο πολύ όπου δεν μπορεί να το κάνει με τίποτα. T1 αλλά το Chan πετυχαίνει μέσα πάλι. Ο Doran δεν μπορεί να κάνει το stun. Πετυχαίνει και αυτός. Ο BDD απλά αδειάζει όλη την T1 κομμάτι και δεν αφήνει τίποτα στο διάβα του. 7.000 damage έκανε. 6.000 damage ο Τζίγου ήταν και αυτός εκεί. Αλλά ο BDD, παιδιά, η άβρα που φέρνει, η βαρύτητα που υπάρχει στο game για αυτόν, θα λήξει το game εδώ. GG. GG. 1-0. Ωραίο game. Ωραίο game από τον Big Dick.
Από ότι ήταν εξαιρετικός καθ' όλη τη διάρκεια, με ελάχιστα, δεν νομίζω ότι έκανε misplace. Και η T1 πρέπει να μπουν τώρα με καθαρό μυαλό, υποστήριξη στον bot τους παραπάνω. Να τους βοηθήσουνε. Για τώρα όμως το πιο σημαντικό, ρε φίλε, το πιο σημαντικό είναι η T1 να καταφέρει να πάρει ένα παιχνίδι για να πάμε Game 3. Και θα δούμε πώς θα πάει το draft. Στο draft ξεκινάνε όλα με την Poppy να είναι ήδη εκτός. Αυτό σημαίνει πως η KT αυτή τη φορά θα αναγκαστεί να μπανάρει τη Vi. Και το Vi πρέπει να είναι το τρίτο τους ban. Ο Olaf είναι εκτός, ο Nock είναι εκτός. Θα μπορούσε ο Kaz να παίξει να φύρει πάνω σε Vi αν δεν το φοβάσαι. Αλλά δεν είμαι σίγουρος αν θες να δώσεις την ευκαιρία στον Owner. Και το Lee του είναι open, οπότε δεν είσαι ένα καλό pick στον Owner. Προτιμάς να δώσεις τους junglers. Για να δούμε. Εδώ ο Owner μπορεί να κάνει ένα μεγάλο bet με τον εαυτό του. Δεν θα το κάνει, θα πάρει τη Vi. Και ο Kaz δεν ξέρω αν θέλει να παίξει Lee. Ο Lee του Kaz είναι λίγο μέτριος. Θα προτιμούσε να παίξει Nafiri. Η Nafiri θέλει κάτι πιο setup στο mid. Πάντα μπορείς να παίξεις τα λίγια. Πάντα εναντίον Vi μπορείς να παίξεις Lissandra. Αλλά θα ήθελες να δεις και το mid. Οπότε η επιλογή εδώ σιγά μην είναι καλίστα. Είναι... Πού βρήκαν τις μπάλες να παίξουν αυτοί καλίστα, Ρενάτα, στο 1-2. Το Ρενάτα πολύ καλό versus Vi. Δεν έχεις As Seraphine για να παίξεις, δεν έχεις Lucian. Θέλεις να παίξεις με το Caitlyn σου για να τους μπατσώσεις το να πάρεις ένα Caitlyn. Κάρμα είναι ban! Να πάρεις Caitlyn Lux. Δεν θέλω να δω Jhin, δεν θέλω να δω Jhin. Δεν θα πάρουν bot. Πάρουν τα λίγια Vi για τους ίδιους. Καμίλ versus Renata και αυτό θα πάει χάλια. Το Renata είναι καλό όταν οι αντίπαλοι πάνε για το γρήγορο pick. Όταν πάνε για το ένα one shot, η Renata είναι εξαιρετική γιατί τους παίρνει τα cooldowns και δίνει το revive. Και γι' αυτό είναι πολύ καλή versus Vi. Αλλά πρέπει να τους τιμωρήσεις στο bot. Και αυτό βασίζεται πολύ σε σένα. Εδώ τι θα λοκάρεις. Rumble. Το να πάρεις ένα κομμάτι του bot δυστυχώς θα σνίτσαρε το άλλο κομμάτι του bot που σκέφτεσαι. Ναι! Δεν φώναξα ναι γιατί είμαι μαζόχας και βαράω τον εαυτό μου. Ήταν ένα μιγάκι το οποίο απλά έκανα one shot, παιδιά. Απλά θέλω να το ξέρετε. Αυτό φάνηκε λίγο περίεργο φαντάζομαι στην κάμερα για αρχή. Αλλά έφαγε one shot. Ήρο, εντάξει, Κασάντε λόκαραν, δεν χρειάζεται να χαίρεσαι τόσο. What? Θα φύγει η Caitlyn, που είναι το πιο λογικό, αφού δεν πήρες Caitlyn θα στη βγάλουνε. Η ερώτηση είναι τι άλλο παίζει στην καλίστα. Might be an answer, and just go hard engage. But we'll just have to see how far they're going to dig into the champion pools in order to make this happen. Pantheon going to be taken away from Cuz, looking for both the mid jungle here for KT. Maybe it's just Pantheon to Fury that are going to be taken away here. Cuz, of course, likes to play a whole lot of different things. The Trundle could be something that he'd be looking for as well, perhaps. Έχουν φύγει πάρα πολύ καλά picks. Δεν ξέρω. Για κάποιο λόγο, random, Sivir Yumi. Δεν ξέρω γιατί. Sivir Yumi, fuck it. Πάμε να χάσουμε. Επειδή δεν θέλω Jhin. Δεν θέλω να δω Jhin. Αυτό είναι που είναι το νούμερο ένα πράγμα που βαράει σαν καμπανάκι στο κεφάλι μου. Από την άλλη, αν θέλουμε να είμαστε ρεαλιστές. Όχι, δεν μπορεί να πάει AP. Δεν μπορεί να πάει AP. Καταλαβαίνετε πόσο τον έχουν κλείσει. Ότι δεν μπορεί να πάει. Γιατί έχουν είναι τα λίγια bot, ρε. Γιατί το σκέφτομαι, είναι τα λίγια bot. Είμαι τρελός, είναι τα λίγια bot.
And now what are they going to play bot lane? Γιατί δεν μπορεί να πάρει άλλο. Ή τα λίγα bot ή θα πάρει κάποιο τέτοιο hyper carry. Για να δούμε. Yeah, there's no Ash Seraphine, but Ash Seraphine's been pretty risky. Vayne Alistair. Are you kidding? Vayne top, Rumble mid. Hang on, wait. Τα λίγα bot. It could be. Είναι Rumble mid, Vayne top. Okay. It could be Vayne top into the Cassante. Yo. Win that matchup. And then Rumble mid Talia bot. They could try and do that. You're correct. Είναι αυτό το tech. Δεν νομίζω ότι είναι Vayne bot lane. Για να δούμε. Vayne top, τα λίγα bot, Rumble mid. Swap. Oh my god. Oh my god, είναι τρελή, παιδιά. Έχουν ψυχολογικά προβλήματα. Yo, η πόντι είναι με τους KT. Α, κάτι που δεν γίνεται συχνά. He's taken the ghost in this game as well, wanting to run BDD down here in this lane. But it was a blind rumble pickup as well. Λοιπόν, παιδιά, αν κερδίσει η T1, το Game 2, ο τίτλος στο YouTube είναι «Ο coach μου πρέπει να πάρει αύξηση». And remember, they gave extra magic resist to AD carries, which mages were already on the way out in the bot lane in the LCK. Απλά θέλω να ξεκαθαρίσω κάτι. Δεν στείλανε τα λίγια bot επειδή ήταν πλαναρισμένο να πάει τα λίγια bot. Στείλανε τα λίγια bot γιατί παγιδεύτηκαν στο draft. Που σημαίνει ότι ο coach μου πρέπει να απολυθεί, όχι να πάρει αύξηση. Απλά θέλω να είμαι ξεκάθαρος. Δεν νομίζω ότι το πήραν για να το πάνε bot lane. Right now, the Talia Alistair are doing kind of fine, just waiting for this wave to move on over. That Pierce is pretty good. Handshake pulls him back, and Pay's actually taking down over. Και ο Kerry απαλεύει. Just caster cursing here. This is my concern. Yes. That how much value are you getting? Παίρνουν τα κλασικά limits στα draft. Ομπάμα κλείδωσαν playoffs, αυτό δεν λέει κάτι, γιατί αυτή τη στιγμή παίζουν και για το μέλλον των υπόλοιπων ομάδων. Το αν κερδίσει εδώ ή χάσει και η T είναι το μέλλον της για τα playoffs. Ο Doran ο GOAT μου παίζει ένα πανέμορφο Vayne. Στηρίζεται πολύ το game πάνω του. Faker παίζει με skin. Cameraman. Τους ρε μακοφίλτατε. Δεν μου στάθει, έχει ξαναδεί skins σε αυτό το pick. The bottom lane definitely was a sacrifice, but you can understand why Talia works into the Callista, right, with the Unraveled Earth. Once you do get access to that ability, you can kind of stop her bouncing around, especially with some support coming in from Ona. But I don't know how much salvaging of the Rumble into Syndra... Αυτό το game θα είναι μια μανιακή φιέστο όπου πρέπει η T1... Εδώ θέλω να δω τον Faker level 6 να κατεβαίνει bot και να πετάει χαλί. Άξι δεν πας στο Rumble Mid, τώρα να σου πω ότι έχω παίξει Rumble Mid, ποιο να το σου πω. Καταλαβαίνω για ποιο λόγο να πήγαινες. Max E, γιατί είναι το μόνο spell που μπορείς να χρησιμοποιήσεις από απόσταση. Ο Doran με Vayne δεν είναι κακός, δεν είναι κακός. Εγώ ξαναλέω, ο Doran είναι overhated. So I don't think he's going to get run out of lane or anything. Especially if you really need to, you can itemize early Merc treads. Maxi πας για το Magic Resist Reduce, καλά αυτό είναι irrelevant στο comp που παίζουν. Εντάξει, όχι irrelevant δεν είναι. Αλλά πρέπει ο αντίπαλος να έχει Magic Resist για να το reduction να έχει full αξία. Θέλω να δω ποια είναι η διαφορά του Magic Resist από το να έχεις 40 και το να έχεις 20 σε damage reduction. Αυτά πρέπει να τσεκάρω ρε φίλε, αυτά πρέπει να ελέγξω, να έχω έρθει με αριθμούς. Γιατί στο top lane, όταν έχεις αντίπαλο Γκάλιο, όταν έχεις αντίπαλο Κασάντε, το Magic Resist Reduction είναι μεγάλο. Makes it very difficult to continue that momentum. I think G was just a little bit too far away when he went for the flash as well. With Callista Renata specifically,
It's the fact that you have the Callisto's W passive and Bernardo's passive. If you're both hitting a target, Οκ. damage, even if Εδώ θα ήθελες να πάρεις ένα flash, αλλά δυστυχώς ο Faker είναι απασχολημένος με το wave. Ο Faker παραλίγο να είναι απασχολημένος με το να είναι στον άλλο κόσμο. he's a little bit down in farm, but gonna get a recall off here. Not the end of the world. Yeah, honestly, not as bad as I immediately anticipated. Κρατιέται για τώρα, αλλά ο BDD σιγά μου τραφήσει, θα στακάρει. Not as high. Oh, he's going the soak still, not going the mix. Όπα ρε Faker, πρώτο item penetration boots. Get buffed. A lot of flat pen for Rumble. Alpha He very male. much appreciates that stat. Yeah, certainly does like it. Alpha male. Παιδιά, μόλις η κάμερα πάει στον Faker θα δούμε και τη μαξάρει. Once he gets the equalizer, you know, you can just ult the wave and then reset and you're kind of fine. Όχι, όταν έχεις equalizer με τον Rumble Mid πρέπει να ροουμάρεις. Πρέπει να ροουμάρεις. I think he was Να σκάσεις ένα side και να πετάξεις το ult. Το έχουμε δει από τον Τσόβι μια φορά και ήταν καλό. entirely sure as we didn't see the number go up, or at least I didn't. Την τελευταία φορά που ο Faker έπαιξε solo queue Rumble ήταν πριν 80 μέρες. It's going to be out of bounds away though, and this wave should just still be in control. Με διαφορετικό build, αλλά Callisto μάξαρε area, just hanging out here towards the bottom Q. side as Cuz really wants this Scuttler. The battle for level 6 to come μάξαρε through. Q. Owen's nowhere near level 6. He doesn't even get it off his scuttle. Oh wait, okay. Well, there's a pulverize. Α, το παίξε το λάθος. Πάμε να δούμε το Equalizer fight. goes down from Ο Owner δεν μπορεί να πετύχει κάτι. Το stand στην είναι φανταστικό. Μπορούν να πάρουν first blood πάνω στο Ρεγελάτα. Αλλά μετά η T1 ακόμα κυνηγάνε. Ο Kaz θα πάρει τον buff από την ξαδέρφη του την Ρενάτα. Και εδώ η T1 τρώνε gap. Εδώ οι T1 αδειάζονται. Ο Pace δεν μπορεί να πάρει το kill. Effort είναι low και μετά το stand πετυχαίνει και αυτό. Ο Pace αναγκαστικό flash θα αποφύγει το βέλος. Αλλά χάνεις δύο άτομα. Don't understand why they're going for this skirmish into Callisto Renata. They are so strong in these early skirmishes. You just Δεν είναι μόνο το καλή στα Ρενάτα. Είναι και το Syndra που είναι μεγάλο πρόβλημα πάνω σου. It's not like you suddenly have access to the Vi ultimate, but they go for this fight. Κάνει το Q, το φλασάρει όμορφα ο Kaz. Εδώ τριπλέτα έπιασε ο BDD που μετά δεν κινδυνεύει καν. With the bailout, he's not an easy target either. BDD got that phenomenal scatter onto 3 earlier in the fight. And honestly, this man on Syndra just 91. Yeah, it definitely is. Oh my goodness. Yeah, Pierce doesn't connect, but it doesn't actually matter too much. So now, KT moved to over a 1,000 gold lead. I think it's fine if you want to go the Talia Alistair and just keep Το chat έβαλε σωστά τους πόντους του. Για πρώτη φορά. But you cannot opt into these early fights. It's not what the combo does. It shuts down when Jiwoo Κοίτα. fight. It doesn't allow you to just opt in. Μην κοιτάς, μην κοιτάς, μην κοιτάς. Especially when you Κλείς τα don't have μάτια the σου, μην vial κοιτάς. available and it just allows Jiwoo to Πώς και δεν έκανε ο Τζίκο επιθετικό flash. Γιατί είναι ψαρωμένος. Well, now Owner is in Πήρες a αυτό που rush. ήθελες, οκ. Χαρούμενος Does φεύγεις. really want to hang out with effort though, as we can see. BDD's gonna move Owner έχει μείνει πάλι πίσω στο XP. Αχ, αχ, αχ. Painter, welcome back. It's good to know that it isn't a targeted ability because I was a little bit unsure after the Yeah, last fight. Yeah, Nice to know. Thank you, BDD. confirming it's a skill shot. He's now Αλλά το top μου sword κερδίζει. shoes as well. So going to be a little Έμενε bit για more πόσο. mobile here. Pays the carry. Εσύ στη Vayne, γιατί ακόμα θέλουν να πάνε τόσο λυσασμένα experimental hexblade. And he's gonna get Εγώ ακόμα χαλιέμαι που δεν πάνε Trinity Force στη Vayne. As the big rock is going to connect, but Effort doesn't look too worried about this whole situation. Kindle gem in hand, that extra health helping him out. Το experimental παραμένει σαν το καλύτερο item πάνω της. Definitely go over to KT. And it looks like T1 are not going to contest this. And this lead is 560. I don't think Perfect really cares too much about what's been happening here in this top lane so far. Vayne είναι win condition, αλλά δεν είναι και πάρα πολύ εύκολο win Even though condition. there's like a 30 CS discrepancy, it's like okay, I'm what? Yeah, and like honestly, this is a very large lead. I just don't think it changes. Έχεις αντίπαλο Syndra, έχεις αντίπαλο Wukong. Αυτά τα knockups θα είναι πάρα πολύ Been doing what he needs to do. δύσκολο να τα He's been doing it αποφύγεις. well, Και but εσύ drafters τώρα βάει Άλιστρα σε Ρενάτα, it's a big question που για να when παίξει εναντίον the τους, rest of the map has a sizable lead for KT and Cassante. He's still Cassante. Yeah. All right, Owner is able to. ξέρω, σκεφτόμουν ότι στο τέλος της ημέρας Is going to be good news. το καλύτερο που μπορούσε να κάνει τη Mani να λοκάρει bot. Αν ήθελε AP bot να λοκάρει Mel. Kind of whatever he wants. Να λοκάρει Mel στη Ρενάτα τουλάχιστον να μπλόκαρε το ulti. Chemtech as well, by the way. So no Chemtech soul this game. And it is still up and available. T1 in position to start it, and Owner will actually Σε λέω go ώρα ahead καλησπέρα. and punch the dragon. They have the Vayne around here now, which I think is important. They have Owner's ult.
Θα παίξουν το Δράκο, η διαφορά παραμένει στα 1000. Είναι μοιρασμένοι σε όλα τα lanes, ακόμα και το top της T1 είναι λίγο μπροστά. Θα υπάρξει contest, το Casberry μέσα στο pit, το Smite είναι καλύτερο από τον Honor όπως κάθε φορά. Και τώρα η Vayne πρέπει να πάρει kill, αν πάρει το kill, μπορεί να πάρει reset στο ult της και να βαρέσει για παραπάνω ώρα. Θα το πάρει στο τέλος και τώρα ο Doran μπορεί να κάνει παρικό μέσα στο fight. Το effort είναι ο επόμενος στόχος που κάνει φλάσσα από το τείχο. Ο PTT θέλει να πάρει το kill, θα το πάρει στο τέλος. Θα πετάνει κι αυτός. 3 για την T1 μαζί με το Δράκο. Το Smite του Honor unmatched. Unmatched, αλλά το fight πήγε εντυπωσιακά καλά. Με τα kills να μοιράζονται και οι KT να μην παίρνουν συντονισμένα για να παίξουν το play. Το ότι σώζεται και ο τέταρτος είναι τυχερό για αυτούς. Θέλω να δω πάλι εδώ, γιατί ο Kaz μπαίνει μόνος του. Πιάνεται κατευθείαν και δεν έχει level 6 η Ρενάτα. Το μεγάλο σου πρόβλημα δεν υπάρχει ακόμα. Ο Keria κάνει headbump. Τον Perfect εκτός του pit, τον πετάει μακριά, δεν μπορεί να παίξει ο Perfect. Τώρα έχεις ένα μικρό πλεονέκτημα στο Gold. Αρκετό για να σε κάνει να παίξεις το παιχνίδι. Το λέγεται stack. Carries health bar quickly going to be evacuated from the rift. Static Shiv is now done here for Jiu. An item field feels absolutely fantastic on this champion. I feel that's why we've been seeing her more often. Κάτι. BDD I think has picked Στακάρει καλά ο BDD. splinters over the last little while. You can see 64 already there. It's a very healthy amount. Yeah, these Qs really Rocket Belt θα πάει ο Faker, εδώ είναι σωστό. I think he only needs 2 more for the first big spike. Perfect now. Wow. Παιδιά, ο Caster έκανε 6-7 joke. Doran is going to be able to grab some plates. Και ο άλλος Caster δεν αντέδρασε καν. They're supposed to be finishing off their quests as best they can. Kuz moves on over, gets control ward on top of the T1 control ward that's already there. And now perfect. 600-800 gold τώρα, καλά είναι, καλά είναι. If he does get a good angle though on this all out, might be able to get. Πάνε για dive. Now Pace could be in trouble on the other side. Και ο Pace θα δυσκολευότανε, θα έλεγα. Αν το top lane play βγει, μπορεί η T1 να ανταμυφθεί, αλλά τώρα μπορούν να πάρουν το kill και μετά να τρέξουν μακριά. Ο Alistar τάγκαρε για πάρα πολλή ώρα. Και το tankines του Alistar με το Unbreakable Wheel είναι αυτό που τους δίνει το fight. Περίμενε ότι θα πεθάνουνε, παιδιά, θα πεθάνουνε. Αλλά όταν το support με τις άσπρες μπότες ταγκάρει 7 tower shots, νιώθεις λίγο καλύτερα με τη ζωή σου. Πάμε να δούμε από την αρχή το dive. Θέλω να δω που έκανε W ο Perfect. Στο stun. Τώρα φλάσαρε, φοβήθηκε το tower shot. Frozen Heart πρώτο αντικείμενο για το top lane. Κοινόξερο αντικείμενο. Plates θα πάρουν πολλά στο bot. Ακόμα είναι μπροστά η KT στο gold. Το πρόβλημά σου είναι ότι στο mid lane είναι δύσκολο να κρατηθεί στο gold. Το Faker πρέπει να κρατηθεί στο XP. Πρέπει να κρατηθεί τους υπόλοιπους τρόπους από το να φαρμάρει μήνω, να κάνει κανένα roam. CP φοβάμαι να το ακούσω. KT with the Grubs, T1 with the Dragons, and a Cloud going to be coming up second. Have to see what the soul is going to be. Keria στείνεται καλά εκεί για αν περπατήσει ο BDD επιθετικά, αλλά τον έχει. Πάρει χαμπάρι. Could obviously still be Ocean. That doesn't feel great. I feel like it's going to be a spicier soul this time around. Η soul θα θέλαμε εδώ. Infernal. Yeah, odds are pretty favorable. You see a lot of vision down on the bot side of the map around this turret that BDD is trying to defend, so feels a bit precarious. Herald and Dragon both spawning at a kind of similar time, so I think getting mid priority, getting control of that really important for kind of dictating where you're going to move to and set up for your team. Yeah. See right now, you in effort trying to push the wave in, but Onus just hanging around in the vicinity. Τον Δράκο θα παίξουμε στη 30 δεύτερα. Οι T1 έχουν το stacking με το μέρος τους. Μπάνχιμ. Θα φάμε μπαν από συνήθεια. Ρενάτα ούλτι!
Oh wait, το Faker εδώ πιάνεται μετά το exhaust. Είναι καλό από τον Kerry. Ο Faker φλασάρει αργά παρόλα αυτά. Ο BDD πάλι πιάνεται ο Pace. Δεν ξέρω τι στοχεύει. Ο Pace στοχεύει τον Θεό. Αλλά καταλαβαίνει πως ο Θεός είναι το top lane του με το πως παίζει. Και ο Doran θα αρπάξει ένα ακόμα. Αν ο Faker φλάσαρε πιο νωρίς, πιστεύω ότι όλα θα ήταν καλά. Δηλαδή θα ήταν τέλεια, όχι πια απλά καλά. Γιατί ξεκινάς εδώ. Οκ, θα στρωθεί το χαλάκι, θα κάνει damage ο effort. Πανικοβάλλεται. Γιατί χαλάς δύο μεγάλα ultis για αυτό το fight. Και ο BDD λέει τον πιάσαμε, μπορούμε να πάρουμε το kill. Τον στανάρουν και τον σκοτώνουν εδώ με την τελευταία φάπα που φεύγει από τον τοίχο. Αλλά fight μετά είναι doomed. Ο Doran παίρνει το πρώτο του kill και 4 assist. Effort την κάνει effort. Καλό. Πώς δεν το έχει πει κάποιος άλλος αυτό. Αυτό τι κάνει εδώ ρε. Πάμε να νταϊβάρουμε τον Κασάντε, boys. Honor, πρέπει να έρθει και ο ξάδερφος από το support. Όπα. Γιατί κάνουνε. Γιατί είναι ψυχάκιδες. Πάει, άργησε το Q. Effort δεν κάνει effort. Θα είναι πολύ καλά αυτό το αστείο με τον effort που δεν κάνει αρκετό effort. Πρακτικά όμως δεν θα ήταν σωστό, όχι δεν κάνει effort, αλλά δεν δίνει effort. Λέω τώρα, αν θέλουμε να είμαστε σωστοί. But it's a 1.3k gold lead, and it's largely this gigantic vein for T1. Mostly just Darn. Effort δεν κάνει. Καλό. Good one. There's also the possibility that Darn starts working against T1 when he gets hostile takeover. Καλά, Βατάριος αυτός που είπε τον Bean φασόλι είναι άστορε. Είναι περίεργος, πρέπει να απολυθεί. A lot of weight for the draft has been put on him with the flexes to kind of give him the ideal matchup. Ότι εγώ ένα... Όχι. Βλέπουμε παιχνίδι, παιδιά, σοβαρευτείτε. Ο Doran είναι 2.000 gold μπροστά. Τον βρίζατε πριν. Απειλητικά μηνύματα του στέλνατε, τώρα προηγείται 2.000 gold. Πού είστε οι haters τώρα? Μην πεθάνει, Doran, για την Παναγία μην πεθάνεις τώρα, έτσι. Και κυνηγάνε και εσένα και εμένα μαζί. Όλοι ήταν περίεργο draft. Pace, τι βγάζεις? Φίλε, έχεις το καλύτερο AD carry, hyper carry του κόσμου όλου, του γαλαξία, και τον βάζεις να παίζει τα λίγια με Rylai's. You can see BDD is going to eliminate as many of these minions as possible before he takes down this turret. That is going to equalize the turrets here. Πάντως, παιδιά, πέρα από την πλάκα, για να δείτε πόσο σίγουρος είμαι, το ορκίζομαι στη ζωή σας ότι αυτό το game ο Doran το κουβαλάει. Είμαι τόσο σίγουρος. Θα παίξει insane. Όπα ρε, τον πήγανε βόλτα. Πραγματικές διακοπές πήγε το Ιρενάτα πάρα πολύ πίσω με το AD carry της να μείνει εκεί. Δεν μπορεί να την τραβήξει. And he gets that free pickup as well. What's even crazy about the timing is this flash is now back up. His hex flash was only there for a moment, and he gets Jiwoo's flash. Yeah, immediate flash. Yeah, Keria the creator. That Keria just got in that passage of play, and the timing. Ο Alistar μου φέρεται να κάνει τα plays του παρά το laning phase που ήταν πάρα πολύ σκληρό. Πήγα να πέσω κάτω, thanks bro, άραξε.
Δείτε εδώ τώρα ο Κέρι αγωνία που βρήκε. Να μου λες τώρα εσύ ότι αυτό το support είναι το καλύτερο. Που πώς μου μπήκε μέσα στα Wolves με μπορνταρισμένο μπουσάκι και κάνει και πικ. Σκύνει το πες και μεταλλή για να είναι μπροστά, αφού είναι ο GOAT. Είναι ο GOAT αυτό το μήνα. Κύριο, πιστεύεις γενικά τις δαιμονίες γιατί λες πάντα στη ζωή μας και όχι στη δική σου? Γιατί η δική μου ζωή, ρε φίλε, δεν είναι σημαντική, ενώ εσείς είστε τα καλύτερα παιδιά. Επίσης ποτέ δεν ξέρεις, αν να πεθάνουμε, να πεθάνετε εσείς, κατάλαβες. Μην έρθει σε μένα η μπάλα χωρίς λόγο. Viewers θα βρω και καινούριους, κατάλαβες. Αν πεθάνω εγώ stream μετά δεν θα υπάρχει. Anyway, μεγάλη συζήτηση. Πάμε να δούμε το game. Νάκο, thank you, boy. Ωραίο χαλί! Το έλεγες, 200 HP έγραψε. And that is KT denying the soul point, but giving them one Ocean Dragon. I don't think they're going to be too worried about it. But now the Rift Arrow goes down. They should take this turret and get Καλές κινήσεις εδώ. Θα πάρουν δράκο που θα σταματήσει το stacking. Θα πάρουν tower για να ρίξουν το gold. Οι T1 θα προσπαθήσουν πρώτοι να ξεχυθούν στο map. Βλέπετε ήδη ο Doran πηγαίνει top. Ήδη ο Faker είναι bot. Αλλά ο Faker κυνηγέται. Είναι πίσω του. Το ξέρει. Ξέρει γρήγορος, είναι Rocket Belt, παίζει, μπορεί να φύγει μακριά. Παιδιά, θα παίξουμε Rumble χωρίς Liandris. Εδώ περιμένω το penetration item από τον Faker να βοηθήσει λίγο και τον Keria. What a damage. Rumble make his way out of the brush. Yeah, that's one thing with his build. He's definitely well equipped to, as well as you can be, to handle the Vayne, but when θα γίνει τάνκι. Κάτσε ρε φίλε, πάλι βρέπω την Vayne να πηγαίνει τρίτο item Jaxo. Ο Ruler το είχε κάνει. Γιατί? Νιώθεις ότι είσαι COG. Ότι επειδή, τι γίνεται τώρα, θα πω εγώ, ότι επειδή και τα δυο item που βγάζεις έχουν AP και το AP ratio στο ε σου είναι πάρα πολύ καλό, νιώθεις πως το damage σου είναι αρκετό στα δύο items. Ξαναλέω, όπως όταν παίζεις COG, που στον COG πας δύο επιθετικά και μετά αμυντικό item. Γιατί το Terminus δίνει πάρα πολύ αξία, βοηθάει να ανεβάσεις το DPS σου κατά πολύ και σε κάνει και tanky, απλά δεν δίνει HP. Έχω κάποιον επαγγελματία AD carry εδώ να το σχολιάσουμε αυτό. Ο BDD είναι επαγγελματίας νεκρός σε αυτή τη στιγμή. Παιδιά, δείτε πώς τους κάσανε. Τώρα ήρθες! Πρέπει να κάνουν Baron. Κάψανε πάρα πολλά πράγματα. Πρέπει να κάνουν Baron. Ο πεις Νίρο, κάψαν πολλά πράγματα. Πώς θα κάνουν Baron. Πολύ καλό point. Πάρα πολύ καλό point. Και χωρίς να έχουν 3 ultimates. Θα πάρουν απλά την BSC. Το πρόβλημα είναι ότι ο Doran θα μπορούσε να έχει μείνει στο side. Τι έγινε, τι γράψαμε στο chat? They haven't really found too much success though in the recent fights of KT. Feels like T1 are well practiced in a composition like this. Playing around Keria, finding some phenomenal engages, and Pays is just kind of good at every champion that's ever been used in the League of Legends. So his Talia has also been phenomenal. 5-0-1 on this pick as well. Is there anything this kid cannot do? I don't know. Παιδιά, μόλις κατάλαβα κάτι θα σας το πω μετά. Για τώρα μπαίνουν ευθεία στον Τζίκο για να πάρουν το kill. Ο Perfect χάνει το μισό του HP. Teleport. Έρχεται και αυτό από το BDD. Η Ultra Nata δεν πετυχαίνει τίποτα μόνο τον όνειρο που μετά αυτός πάλι μπορεί να κάνει combo και να κάνει damage στον Kaz. Ο Keria τανκάρει τους πάντες και τα πάντα. Αυτή η αγελάδα πραγματικά μπορεί να παίξει ευθεία το game όσο Kaz μπαίνει μέσα στο blue για να πάρει heal. Αλλά ο Faker ήθελε κι άλλο. Δεν θα το πάρει. Δεν θα το πάρει. Και θα μείνουνε με kill, summoners και ένα πάρα πολύ θετικό fight για αυτούς. Παιδιά, μόλις πήρα κάτι χαμπάρι. Την Τετάρτη έκλεισα ραντεβού για καθαρισμό δοντιών και τον έκλεισα νωρίς ώστε να προλάβω να έρθω σπίτι για να καστάρω. Αλλά μόλις πήρα χαμπάρι, θα μπορώ να καστάρω μετά τον καθαρισμό.
Έχει play-in σε LCK. Caught in the cycle and the hostile takeover is not enough for him. But I think Car's lucky to live on this one. So Γιατί να μην μπορείς. Γιατί ρε φίλε, εγώ όταν πηγαίνω για καθαρισμό κάνω. Πώς το λένε. Κάνω δυνατή αναισθησία. Κάνω ένεση αναισθησία, όχι spray. Απλά λέω. Οπότε πρέπει να δω πώς. Δεν ξέρω πώς θα είμαι. Ναι, παιδιά, δεν μπορώ. Έχω μεγάλο φόβο με τα δόντια. Και τους έχω πει την τελευταία φορά που πήγαμε έκαναν ένεση για να μην νιώθω τίποτα. Έχω θέμα. Φοβάμαι πάρα πολύ. Όχι, παιδιά, καθαρισμό έκανα ένεση. Στα ούλα. Ρε! Better safe than sorry. Έχω PTSD με οδοντιάτρους από μικρός. T1 with Doran here, getting through this dragon so quickly. That is going to be sole point. Scatter connects on to Carrier, but he's not a prime target. Although he does basically almost die. Άρα καθαρισμός casting. Νοηματική. Λοιπόν, πάμε να δούμε το τέλος του παιχνιδιού. Καλά πάει. The Huni Baron, it's a lot of damage. Equalizer's not that far away. This is dangerous to go for. I think they want to pick out of this. Are they going to find it? Everyone. Yo, έχουν πιάσει τον Faker! Ήταν εκτός. Πρέπει να παίξεις 4v5, παιδιά. Πρέπει να παίξεις 4v5. Ο Doran έχει flash και ulti. Πολύ σημαντικό αυτό, γιατί ο Doran πρέπει να κοβαλήσει το fight μετά. Ωραία, τους έδιωξαν. Αυτό είναι αρκετό. Ο Doran βγήκε από το flank. Τους πήρε βόλτα μαζί του, αρκεί να ζήσει και είναι εντάξει. Εσύ τι κάνεις! Γιατί όμως, γιατί είσαι εκεί? Κάτσε ρε φίλε, τους έδιωξες. Κατάφερες να παίξεις το 4v5. Τους είχες και σε καλό σημείο, πήρες και μερικά cooldowns. Τώρα πρέπει ο Carrier να διαλέξει πώς θα παίξει το fight. Μπαίνει μέσα κάνει combo σε 2. Τώρα ενεργοποιεί το ulti. Περνάει μερικές καλές φάπες, αλλά το hookshot τον πιάνει, τον τραβάρει προς τα πίσω. Η αγελάδα πέθανε, τώρα είναι ακόμα ζωντανός. Ο Pace δίνει πόνο με τις πέτρες. Το παίζουν 5v3. Οκ, το παίζουν 5v3. Και ένα καλό drift από τον Doran, χάνει το flash του. Ο Doran ζαλίστηκε. Έφαγε ένα hookshot στον αέρα, ήταν top. Αλλά σώσαν το λάθος του Owner. So precarious. And I think the thing is they used so many tools on this initial play on a Faker. They caught him, and I get they want to take him out, but he actually doesn't have flash here. And I think it was just a little bit overkill. Like, I get it. Του γάμισαν κι αυτού. Εσύ τι κάνεις, ρε Λεβέντη. Οπα, καρφωτό ουλτάκι. Τον μαζεύω πίσω, δεν έχουν damage. Δεν έχουν damage. Ο Τζίγου θα καταφέρει να κάνει πάρα πολύ δουλειά πάνω στον Owner και τώρα αν σκάσει τα range stacks μπορεί να πάρει και το kill. Ο Owner συνεχίζει να κάνει τρολιές. Έπρεπε να έχουν λίγο παραπάνω backup, αλλά Doran μπαίνει από το flank, πιάνει τον effort, αποφεύγει το hookshot. Πανέμορφο kill, έχει πάρει 2. Τώρα Doran μπαίνει μέσα πάνω στον Perfect. Αλλάζει στόχο, θέλει Κάζα, να πετάω Perfect, τον τραβάει προς τα πίσω. Δεν θα πετάνω εγώ. Να ζήσουν οι υπόλοιποι. Αλλά και οι υπόλοιποι μπορούν να κάνουν κάτι μετά τον Baron, γιατί ο Doran κάνει πανέμορφο flank. Είστε safe, chat, δεν θα πεθάνετε σήμερα. Εδώ θέλεις έναν ακόμα. Χρειάζεσαι έναν συμπαίκτη. Εδώ σκάει τα range stacks, τα σκάει σε minion, τα ξαναέχει. Να πω κάτι, και ο Pace έπαιξε φανταστικά. Ο BDD κάνει flash ulti τον Pace και δεν του παίρνει καν το μισό HP. Opinions. Κάτσε, ο Doran έχει 2 αντικείμενα που μπαφάρουν το ulti σου. Madman. Οκ, μεγάλος Madman. Ο Pace είναι ακραίο. Ο Pace είναι ακραίος ό,τι και να παίξει. Δεν μπορώ να πω. Παιδιά, είναι 7-0-4 με 24 stacks στο βιβλίο. Τι να κάνει ο Pace, εξηγήστε μου. Μπορούμε να δώσουμε τα λεφτά που παίρνει ο Faker τα μισά στο bot lane. Και όλα τα λεφτά του Owner στο bot lane. Όχι ψέματα. Να κρατήσει 20% Owner. Κάνει καλά smites.
Yeah, even BDD as it turns out, as we saw in that last play. As Doran with his Baron. Το θέμα με τον Pace που πρέπει να σκεφτούμε είναι τι παίζει. Οκ, τι παίζει, τι δεν μπορεί να παίξει. Όταν εγώ σας λέω ότι οι καλύτεροι παίκτες, ρε φίλε, δεν περιορίζονται από το μέτα και παίζουν τα πάντα, αυτό εννοώ. Αυτόν τον παίκτη εννοώ. Το Ocean Soul δυστυχώς δεν είναι το Soul που ήθελες. Ως βλέπεις τον Βολτή το απόγευμα, βρε ο Βολτής καλά θα είναι, το bot lane του δεν ξέρω. Και το top του. Παίζει και πολύ αμυντικό build. Έχει το penetration. Τον βοηθάει και ο Faker πολύ με το penetration. Αλλά τώρα ζώνια στα stacks. Τα stacks, αν πεθάνει μία φορά θα έχει θέμα. Το ότι έχει 24 stacks τουλάχιστον είναι bonus. Δεν είναι broken ακόμα και στα χέρια του Doran. Ο Doran παίζει καλή Vayne. Όπως παίζει καλό Gragas. Faker, προσοχή λίγο με το pit, έτσι. Εδώ οι T1 πρέπει να καταλάβουν ένα πράγμα. Ποιο είναι αυτό? Ότι και να χάσουν το δράκο, αν κερδίσουν το fight, κερδίζουν το game. Οπότε πρέπει να παίξουν για το fight και το κάνουν αυτό. Γιατί πιάνουν τον Kaz τελείως offside, το παίρνουν το μισό HP. Με τον Keria να μένει low πέρα από αυτά. Ο Keria πρέπει να προσέχει τώρα γιατί να κάνει ulti όταν του μπουνε. Θα μπουν εδώ οι KT αυτό το χρόνο τώρα. Θα μπουν οι KT ναι ή όχι? Γιατί οι άλλοι κάψαν πολλά cooldowns χωρίς λόγο. Τώρα να ενεργοποιεί το ulti. Παίρνει το damage. Δίνει μερικές φάπες. Ο Alistar παίρνει το soul. Και ο Doran είναι παρελθόν. Ο Faker ξεκινάει με τη φωτιά. Ο Perfect φτάνει στο backline. Ο Casper να είναι low και ο Pace παίζει ξύλο με τον Perfect. Ο Jigu μπαίνει πάνω στον Faker. Αυτός κάνει φλάσσα από τον τοίχο. Βοηθάει τον Pace για να φάνε τον αντίπαλο tank. Ενώ ο Alistar ταγκάρει τα πάντα. Keria, ο θεός του game, μπορεί να δώσει λύσεις σε προβλήματα. Πάλι τώρα εδώ οι πέτρες. Με το Zonias, με το extra damage του Pace. Τους σκοτώνει σχεδόν όλους και ο Keria βλέπει τον Jigu. Αχ, η αγελάδα μου είναι αργή. Παιδιά, ο Pace έχει κάνει 9.000 damage στο fight. 9.000. Και ο Effort δεν έχει στον ήλιο μοίρα. Ο Faker μπορεί να πάρει το kill πίσω. Και το bot lane της T1 για άλλη μία φορά είναι top. Είναι top, ρε φίλε, είναι απίστευτη. Ο άλλος με τα λίγια μου κάνει 9.000 damage. Ο Alistar παίρνει το soul. Ο Doran έφαγε one shot. Ο Doran δεν έπαιξε το fight. Ωραίο κόμπο. Είναι πάνω στο stun. Ο Doran μπορεί να παίξει με το TP και μπαίνει μέσα στο fight για δεύτερη φορά. Για δεύτερο fight. Damage στον Perfect ιδιαίτερο κάνει τώρα που η ασπίδα πεθαίνει. Το Tower έχει προτεραιότητα. Ο BTT ουλτάρει την αγελάδα για να πάρει τουλάχιστον ένα kill, να στακάρει το KDA. Όμως τώρα η T1 παρά το περίεργο draft θα πάρει το win. Το score 1-1. Για να δούμε. Άρα, Pace! Είσαι τρελός, ρε φίλε. Είσαι τρελός παίκτης. Για πάμε να δούμε draft. Κασιόπια, Bard πήγανε first pick red side. Με το Lee Sin θέλω να μάθω τι θα γίνει. Τώρα η T1, αυτό δεν, νομίζω ότι η T1 δεν πρέπει να μπανάρει Poppy. Πρέπει να αφήσει Poppy open και να κάνει jungle pick στο 3. Πάνε Jace. Πρέπει να φορσάρουν Jace ban KT. Γιατί ο Cassante είναι εκτός, ο Olaf είναι εκτός, η Vayne είναι εκτός. Αν αφήσεις Jace, πρέπει να βρεις κάτι να παίξει εναντίον του. Το σκέφτονται. Είναι η ανάλυση. Και θα καταλήξουμε στο... Eyeing up the prospects. Okay, if we ban Jace, what else will they get? They are going to ban the Jace. All right. Some of the picks that were banned last time, Karma, Poppy, options. Τώρα να δούμε με τι θα πάει η Caitlyn. Θα πάρει την Karma. Που το Karma έχει πολύ καλό ζευγάρι με την Caitlyn. Αλλά εσύ πρέπει να σκεφτείς ότι αν δώσεις την Caitlyn, γιατί εδώ για μένα θα ήθελα να δω bot ή T1. Ή θα ήθελα να δω να παίρνουν bot. Όπως είπα, θα ήθελα να κρατήσουν jungler γιατί υπάρχει πάντα η επιλογή της Poppy.
not Hyper Gary. Who's Hyper Gary? Oh, I love Hyper. Για να φάει Yeah, counter yeah, pick it's ο like Owner. really Εκτός αν ο Owner δεν θέλει να πάει κάτι που έχει θέμα snail right there. με την Poppy να πάει As, Tranty. Hyper carries have been sort of the aim of the game. Θα ήταν η απάντηση αν το έπαιρναν μετά KT. Ωραία, μου αρέσει και εδώ θέλω support. Οκ, με τι support θα παίξει στην Caitlyn? Seraphine είναι εκτός, Karma είναι εκτός. Lux, θα παίξεις Lux πάνω σε Karma. Και αυτοί θα παίξουν Jhin Karma. Ωραία, και αυτοί παίρνουν Jhin και κάτι ακόμα τώρα. Γιατί εδώ, αν είμαι η KT, σκέφτομαι ότι αν πάρω Jhin Jungle και ο Jungle μου δίνει Lee Sin counter του Lee Sin, οι άλλοι είναι άνετοι και μπορώ να πάρω Lee Sin στο 3. Μήπως τώρα να πάρω Jhin solo lane για να φορσάρω απάντηση στο solo lane, ή αν πάρουν Lee Sin, τουλάχιστον να έχω solo lane uncontested. Αυτή είναι η ερώτησή μου εδώ. Για να δούμε. Γιατί εδώ, Αμπέσα, θα έλεγα Αμπέσα, αλλά δεν μπορεί να πας Αμπέσα, θα πας Renekton. Και μπαμ, στόμα. Θα πας για jungle. Ξέρεις ποιο είναι αστείο? Ότι μπορεί να πάει T1 Αμπέσα. Και να πει ο Owner, junglers έχω. Junglers θα βρούμε, μην ανησυχείτε. Μπορώ να παίξω διάφορα πράγματα, έχω το champion pool. Ωραία, Lee Sin ή Αμπέσα θα πω εγώ στο 3. As Cuz is definitely thinking about this, and they're trying to make sure that this is the right call, so that Pantheon will be locked in. Πήγαινε εγώ στο 3. So you could match jungle here for Owner, definitely an option. You know, he's great on picks like Xin Zhao, Lee Sin, or you could go for something. Γιατί επίσης και οι Αμπέσα έχουν φύγει πάρα πολλά matchups. Ό,τι matchup είναι καλό στην Αμπέσα, 4 από αυτά είναι εκτός. Ο Jace είναι εκτός. Scanner καλό είναι, αλλά... Οκ, θέλει setup, θέλει setup. Δεν θα πω ότι με χαλάει ο Scanner, προς Θεού, προς Θεού. Και τώρα πρέπει να βρει damage η KT, πρέπει να βρει ποιος θα φέρει το damage, γιατί ο Jhin θα αργήσει, ο Pantheon θα είναι ok, αλλά πρέπει να βρει στο ζευγάρι του Pantheon. Θα βοηθήσει παραπάνω. Βλέπουμε το Caliban. Victor. It's me. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τους 2 μήνες, boy. Welcome to the jungle και όλα τα σχετικά. Τι κάνεις? Πώς είναι η ζωή? Jhin δεν είναι καλή απάντηση στο Lux. Το Jhin είναι γενικά χάλια. Αν μπανάζεις Renekton, αν μπανάζεις Renekton τώρα, μπανάζεις Lock, τι θες να πας? Αν βγάλουμε τον Victor από την εξίσωση, τι θες να πας? Πάλι πες ότι σε δάγκωσε ένα σκύλο στο δρόμο και πρέπει να πας στο νοσοκομείο για να κάνεις μια ένεση και ότι θα αργήσεις λίγο μέχρι να κάνεις την ένεση. Και βάλε τη γυναίκα σου να σε δαγκώσει, ώστε να φαίνεται ότι έχεις μια πληγή. Classic, works every time. Don't want to deal with any more flex shenanigans, but I think it's probably just Caitlyn bot and Varus. I would assume so. Το lockban με έκανε λίγο throw off. Με έκανε λίγο throw off το lockban. Ας από πήρα, μερικές φορές πρέπει να κάνουμε πράγματα για τα οποία δεν είμαστε περήφανοι. Πάνε σε lock για να παίξεις Anivia, δεν ξέρω πώς είναι το matchup, αλλά το Anivia μπορεί να είναι καλό γιατί είναι flex. Και μπορεί να είναι καλό γιατί είναι και φλεξαριστό στο draft που παίζεις. Γιατί τώρα τι κάνεις? Η Lux θα είναι setup στο late game. Ο Scanner θα είναι setup. Η Anivia θα είναι setup. Έχεις την Caitlyn για να κάνει damage, αλλά η Caitlyn θέλει ένα φύλλο. Φοβούνται το Αμπέσα. Φοβούνται το Αμπέσα μπορεί να έρθει preemptively. Παίρνουν Renekton, εγώ θα έστειλα την Anivia top, αλλά κάτσε να δω και το mid matchup. Σκεφτόμουν Silas για τον Faker. Zoe. The Zoe special από το BDD. But this would be almost zero teamfight damage if they do that. Victor is a very different story. Allows them to potentially go toe-to-toe in the 5v5. Αλλά δεν έχεις τρελές ulti. Παιδιά, είναι η στιγμή για να πάρει Azir. Είναι η στιγμή του Emperor της Σουρίμα.
Τους να πλάκα πάρουν Γκράγκα στο όπλινγκ. Είναι το Big Man Doran, wait! Ο Doran έβγαλε μπάλες! Ναι, πήρε Gwen σε Renekton, παιδιά. Το prediction είναι λίγο περίεργο. Από εκεί που είχαν ξυπνήσει όλοι... Όλοι. Σαν haters. Να πάλι γινόμαστε lovers. Είναι καλά, η KT οπότε έχει δύο δουλειές. Μία να κερδίσει, δύο να σας κάνει πλούσιους. Θα σας πω κι εγώ αν έβλεπα τον Pace να παίζει Caitlyn, θα ένιωθα λίγο καλύτερα. Ignite για την Gwen κιόλας. Πάμε να δούμε λίγο τον Doran στο laning phase. Είπαμε το αδύναμο σημείο του, το laning phase. Πριν ήταν free, εντάξει, παίζεις Vayne Cassante, δεν μπορείς να χάσεις το Vayne Cassante, είναι αναγκαστικό και το κερδίζεις. Τώρα παίζει ένα matchup που είναι πολύ πιο εύκολο να χάσει και γι' αυτό παίρνει και το Ignite. Πάμε λίγο. Κολάκιος με 3 σερί γράφει πι. Γιατί γράφει πι όμως? And Paze has always just been an absolute monster on Caitlyn. He's been an absolute monster on Champion. Ξεκινάει τώρα εδώ η πίεση. Πήγε για το flash predict. Κοίτα, πήγε για να πιάσει και τον effort. Όχι, μαλακίες λέω, τον effort πήγε να πιάσει. Περίμενα ότι είναι flash predict, αλλά είδε ότι έχει cleanse ο Jhin. Και σου λέει γιατί να πάω και να πάρω το cleanse, ενώ αν πιάσω τον effort θα φάει παγίδα και μετά μπορεί να φάει one shot. Karma and Lux are very reliable poke because it's very hard to dodge the Singularity from the Lux and the inner flame for the Karma is also. Ωραία πίεση, ο Pace πάντα το κάνει αυτό με την Caitlyn. Έχω κάνει πολλά παράπονα για Caitlyn lanes, οι συγκεκριμένοι το παίζουνε. Και το παίζουνε σε ένα πολύ καλό lane, έτσι, Jhin Karma. Είναι ένα πάρα πολύ δυνατό lane, με damage, με poke, με range. Τα πάντα μπορεί να προσφέρει. Οκ, ο Doran εδώ θα μπορέσει να περάσει ένα πολύ καλό trade. Κάτσε, ο Doran εδώ κερδίζει λόγω του Ignite. Μου φαίνονταν περίεργο αυτό, είδα τον Perfect να πηγαίνει μπροστά και τρόμαξα. Ενώ, παιδιά, ο Jhin έχει 10 ήττες σερί. Ξέρετε τι θα πει 10 ήττες σερί, ο Ignite. Ο Doran είναι νεκρός. Ο Doran είναι νεκρός! Λάσαρε. Παμ! Και θα πεθάνει. Έπρεπε να τζουκάρει. Είπε ότι θα πάω να το παίξω ρε φίλε στα όρια. Εδώ μπει μέσα Honor μακριά από τον Faker που προλαβαίνει να φτάσει να βάλει και τον τοίχο. Με το slow που έκανε ο συμπαίκτης του. Καλό. Kaz και Honor συναντιούνται. Ο Kaz και είναι χαμηλά σε HP και δεν έχει flash, αλλά έχουν teleport. Δες τι κάνουνε. Φέρνουνε το Renekton με teleport πάνω στο ward. Ο Keria είναι έτοιμος, δείτε εδώ. Και χάσανε και το κανόνι. Χάσανε και το κανόνι, παιδιά. Νομίζω μπορούν να κάνουν FF1, το game έχει τελειώσει. Δείτε ποιος έρχεται. Δείτε ποιος έρχεται. Γιατί σκάει τόσο όμορφα από πίσω όμως. Θα τον πάρουνε τώρα χαμπάρι. Summoners θα πάρουνε σίγουρα. Η ερώτηση είναι αν μπορούν να πάρουνε kill. Oh my god, ο τείχος του Faker. Ξέρω, παίζει το πουλί του σαν επαγγελματίας. Όχι, δεν είναι επαγγελματίας. Είναι ορισμός του επαγγελματία. Αν το teleport εμφανίζεται στο bot, θα πάρει και το flash. Kaz! Ρε Kaz, σου έχω δώσει 24 monitor και παίζεις με 15 inches! Τώρα χωρίς πλάκα, okay, χωρίς πλάκα. Δεν μπορούν οι παίκτες να ζητάνε συγκεκριμένα monitors. Όλος παίζει με 15 inch οθόνη, ρε. Δεν θα καταλάβω ποτέ πως κάποιον τον βολεύει να παίζει έτσι.
He's playing pretty defensively right now, though. You can see. Ναι, μέσα έπαιζες καλύτερα από Kaz. Into the river, but Owner has been so active so far this game. Oh, kind of missed. He didn't want that one anyway. No, no need too many. Now the pressure mounting on bot. Οκ, θα κρασάρει το wave. Πρέπει να πας στον effort, όχι. Έχει cleanse αυτός, αλλά τον πιάνεις πανέμορφα. Μετά γιατί το support είναι ο Κέρια. Και γνωρίζει το παιχνίδι πάρα πολύ όμορφα, παιδιά. Είδατε πώς το έπαιξε. Βέβαια, ο Doran τρώει διόδια. Αχ, αυτό το Gwen ήταν ρίσκο. Ένα ρίσκο το οποίο μέχρι τώρα δεν πληρώνει. Την έχει πληρώσει. Doran. Δεν το έπαιξαν καλά. Καταφέρει να πάρει μερικά σχέσεις με Μπάρκελε. I was surprised they went for Jiu in the bot lane, considering Effa had no flash, Jiu had flash and cleanse, but... Και πρέπει τώρα να σκεφτείς αν αξίζει αυτό, γιατί το bot lane σου είναι μπροστά. Ο Doran την έχει πληρώσει και οι δύο ομάδες παίζουν πολύ ενεργό League of Legends. Jiu was a bit lower, to be fair, but just the execution really solid. Instantly gets a cleanse out, Carrier follows the... Παιδιά, γιατί δεν βγάζει το κανάλι στο League page. Just beautifully done. And then here in the top Εννοείς το LoL Esports, είναι μόνο στο LEC. It's so difficult because at some point if you just sit. Αν εννοείς αυτό, είμαστε μόνο στο LEC, σε μία ώρα θα το βγάλει και εκεί. Like, what if Cuz has reset? I'm just wasting my time, but unfortunately he hadn't. Ends up going down for the second time. I think we kind of saw that, you know, the Gwen can hold itself moderately well in 1v1, but League of Legends is not a 1v1 game. Yeah, the problem is it's a 1v2 at the moment, and hasn't been as good in the lane swap meta, as it turns out. Or the no jungle meta, which is looking like what KT are trying to employ here in this game. 2-0 for the Pantheon, and hasn't actually fallen too far behind in farm as well. With all of this time he's invested towards the top side is perfect. These Colder-Meeks are really going to start hurting. He's got a pickaxe and a phage. My goodness. Pretty scary crocodile right now. Yeah, tough one. Βγάζεις τα live κανάλια, αλλά όχι στο League of Legends. Will help potentially if it's a 1v1, but I'm not even sure that's enough. As the slice in, Doran tries to go immune, does get the needle work out. Oh, perfect. Το παίζει όμως, για να δούμε το damage, είναι πάρα πολύ κοντά και το παίζει, το κάνει outplay. Μια όμορφη στροφή. Ήταν το flash μέσα από τα needles. Beautifully played there by Perfect. Obviously helped a lot by those earlier ganks from Cuz, but Doran tries to find the all-in angle. The flash is there to dodge away from the damage, and he just gets the column to make back up. Μαλακίες λέω. Φίλε μου, τσέκαρε αν πάνω δεξιά σου λέει ότι τα κανάλια τα έχει με τη σειρά viewers ή με το πώς θα προτείνει το Twitch. Okay. Αυτό τσέκαρε, γιατί αν το έχει, εκεί που λέει ταξινόμηση κατά, βάλ το να λέει viewers φθήνουσα. Βγάζει ένα ναι, σε μένα το βγάζει. Ωραίος ο Perfect. Ωραίος ο Perfect. Εδώ στο bot! Έφαγε one shot. Cameraman, καλό. Για τον Doran, η αλήθεια είναι πως δεν μπορείς να παίρνεις counter και να χάνεις έτσι το matchup. Ακόμα και με τα ganks είσαι πάρα πολύ πίσω. Είσαι χάλια. Και θα φας πάλι dive. Ο captain, my captain. Και να ζήσει, δεν είναι καν σημαντικό, παιδιά, δείτε τι χάνει. Δείτε πόσα CS είναι πίσω. Ήτανε τολμηρό pick, αλλά και το Ignite ήταν τολμηρό summoner. Έχει μείνει 2 levels πίσω. 2 ολόκληρα levels πίσω, ο Doran πρέπει κάπως να μπει στο παιχνίδι. Γιατί τουλάχιστον εδώ, το bot του παίζει. Είναι bot-centric game. Αλλά αν έπαιζες bot-centric game, γιατί πήρες αυτό το pick? Είχες πολύ καλύτερα picks για να πάρεις, για να παίξεις αμυντικά. Να σας πω ότι πάρε Sion σε αυτό το lobby. Και ας είναι νεφαρισμένος, πάρε Sion. But I was saying before, some of the items that got buffed on this patch for Perfect, like the Black Cleaver. Τώρα ο Faker ανεβαίνει πάνω. Είναι πολύ πιθανό να φλασάρει. Θα σωθεί ωραίος τείχος, ο τείχος ήταν καλός. Αλλά πρέπει κάποιος να παίξει top και τώρα επειδή ανεβαίνει ο Faker χάνει το flash του. Εδώ στερίζεις ότι ο Renekton θα είναι useless. Και λες, ωραία pace, τι ωραίο movement.
Εδώ λες πως το bot μου θα καλύψει. Ξεκινάμε με την κουρτίνα. Το binding zonari, η παγίδα προσφέρει λίγο χρόνο. Σιωθείτε! Stand behind. Αλλά ο Βίκτορ εκμεταλλεύεται ένα ωραίο παραθυράκι που του δόθηκε. Θα χάσει κάτι στο mid. Και αυτό θα το χάσει. Παιχνιδι kind of hoping that he was going to be able to get that death ray to hit a minion, wasn't actually able to do so. 1500 gold πίσω. Faker's walls have just been fantastic so far this game, and now able to just clear out waves with the ulti very comfortably. Όντως ο Doran δεν βοηθάει. I don't want to watch it anymore. Η κατάστασή του με αυτό που γίνεται. Does not look close. And I know Doran has been suffering some criticism recently. Δεν έχεις και τα voids με το Caitlyn Lux, θα ήθελες voids, αλλά δεν μπορείς να πάρεις voids όταν χάνεις τόσο στο top lane. Θα πήγαινε κάτι λάθος αν το είχαν οι άλλοι. Και ο Perfect είπαμε ότι σήμερα είναι πολύ σημαντικό να δούμε το laning phase του. Να πούμε ότι περνάει το test σήμερα ο Perfect. Δεν έχει παίξει άσχημα. Οι άλλοι ανέβασαν και το AD carry του από Panther, είναι πίσω από το tower. Προσπαθεί να καητάρει ο Doran, χιλάρει από τα needles, παίρνει το χώρο, αλλά ο Panther είναι πίσω όπως είπαμε και θα φύγει. Δεν ξέρω αν έχουν καταλάβει ότι ανεβαίνει η ανίβια ή όχι, γιατί ο Faker είναι κοντά και ο Skarner ανεβαίνει, είναι κοντά στο tower και αυτός θα πας να καλύψεις. Όχι. Όχι, θα δώσεις το tower. Ήθελες να δώσεις το πρώτο tower πάνω στον Pace, αυτός ήταν ο σκοπός σου. Αλλά πάλι ο Pace θα το πάρει το tower στον bot, θα πάρει και το minion wave. Η Caitlyn είναι fed. Και να δεν γινόταν τίποτα. Ρε, μπορούσε να πάρει για να μην χάσει τόσο το lane. Δεν μπορείς να μου πεις σε κανένα κόσμο ότι ήταν σε 50 CS πίσω, είναι normal. And then you go for this Gwen into Renekton matchup, which is also a matchup that could benefit from attention. And I just feel like... Το κακό με την Gwen είναι ότι θέλει και gold, θέλει items. Υπάρχουν picks τα οποία μπορούν να λειτουργήσουν πολύ καλύτερα με λιγότερα items. It's not going to nearly be as useful as like a Cassante. Oh no. And also it just isn't nearly as good at surviving these plays as a Cassante. Το game είναι τρίτο game. Όποιος το πάρει κέρδισε. Δεν πήρε Gragas. Γιατί Gragas μπορούσε και Sion μπορούσε και... Και Cheesy Top μπορούσε να πάρει για να κάνει counter pick τον Renekton. Για κάποιο λόγο. Έχουμε ξεχάσει υπερβολικά πολύ τον Kennen. Θυμάστε τι έκανε ο Kennen στο Renekton. Και την Anivia μπορούσε να πάει top. Πρώτο item Cleaver. Καλό είναι. Αλλά το πρόβλημα είναι ότι και ο Pantheon θα πάει Cleaver, οπότε... Clips πρώτο item ήθελε να τον τεντώσει. Γιατί ο Flandre θα πάρουν Κινέζο ή T1. Εχθροί με τους Κινέζους. Like later this week or something. And for the tiebreaker to happen, I think they need to win today in this game, like right now. Yeah, so that's a good point. Perfect has a 2-level advantage. And yeah, Doran is still. Φαντάζομαι πως και τα δύο... Όχι! 0-3-0 Gwen having tough Ο time. Pace δεν παίζει cashback. Του στέλνει ο SKT T1 Faker. As that wave is a little bit too far. So with that turret down, it is a little bit more difficult for the Renekton to play this one out. Dragon is up and available, and it looks like T1's setting up for it. Having Perfect there would be so valuable here. Doran can't stop his TP, and notably, Doran hasn't finished his Doran το top lane laning phase quest του θέλει yet. βελτίωση. Oh, yeah, okay. Δεν ξέρω That's gonna πώς make τον things βοηθάς. tough to follow. So if you think fight who would spin you ωραία. rather have there at the fight, this fed Σε Renekton αυτό το game θα or this προσπαθήσει να underfed παλέψει, γιατί ο Well, Pace Pace ανεβαίνει, is το moving Ignite in. εδώ βοηθάει The walk is πάρα down. πολύ και με Perfect τον is actually Pace να είναι been τώρα πάνω. Ο holding Pace πρέπει να it. βαρέσει τα autos και μετράει για solo kill, λέει όχι. That was basically a solo kill. Chat, by the είναι way. solo I kill, αυτό know ναι ή obviously όχι. Pace got there to help out and had the ult if needed, but Doran did most of that by himself, which is confusing, a little worrying. Yeah, definitely an odd play. Εγώ θα το μετρήσω. Θα το μετρήσω. Sleep, δεν είχε καν αντικείμενο. Χωρίς αντικείμενο του το έκανε αυτό. Πετυχαίνει ένα ulti, δύο ulti, πετυχαίνει όλο το ulti και ο Perfect εδώ που πάει να τον αδειάσει, κοίτα τι γίνεται. Ο ένας έκανε flash μαζί με τον άλλον, αλλά σύμφερε τον Doran. And that is, they've cut this gold lead for the Renekton like down by so much. He was close to. Τώρα λέει ο Doran. Now there's the full rift maker for Doran. Και τεντώνεται This λίγο is going to φλεξάρι. shock you.
This Okay. is gonna blow your mind, Please, Max. But inform me. Gwen actually does scale better than Renekton, despite the fact Wow! he is a crocodile with scales. Yeah, I was going to say, like, he's got so many scales. Well, I think the thing is, with scaling, he comes with all his scales at the start of the game. He doesn't develop any new scales. Right. Well, He comes pre-scaled. I'm really glad that you're here to give us all of that information. As BDD running around the backside of this fight, as they are looking to try and stop this το from going down, παίξουνε. but it is Owner that locks Το it up. smite του Honor για άλλη μια φορά πληρώνει. Ο Doran μπαίνει πάρα πολύ δίπλα. Μετά έχουν πιάσει τον Kaz. Αχ, ο Doran θα την πληρώσει, είναι μόνος του. Κατέληξε τελείως μόνος του σε ένα νησί εκεί μπροστά που παίζανε και δεν σήκωσαν το Herald σωστά. Ναι, δεν το σήκωσε κανείς. Ο Faker θα στοχίσει το stun. Αν πετύχει το stun μπορεί να νιώθει ok με το να περπατήσει, αλλά ήταν και η κάρμα με το chain. Δεν νιώθεις πολύ καλά γι' αυτό. Δεν νιώθεις πάρα πολύ καλά με αυτό. Είναι μια ulti από τη Lux. Massive. Έψιλον γιατί πετάνε στις άκρες η Jean, γιατί εκεί είναι η είσοδη, από εκεί θα περπατήσει κάποιος. Στη μέση του lane έχει minions. Not as much playing out in that fight as I expected. Oh, the ult to stop the recall. I'm glad that we don't watch that because it's very frustrating. Yeah, we saw Carry get this binding onto. Ήταν καλό stun και ήταν καλό play. Απλά ο Doran καταλήγει το wardάκι που έκανε teleport. Ήτανε ρε φίλε μέσα στο fight και η ομάδα σου δεν έπαιζε εκεί. It's not easy to take down the Pantheon. Yeah. And T1 just kind of have to back away. And effort was there to save him as well. The Mikhails was already built up, so he was able to just walk over and make sure that. Πώς κατά παίζεις fight, ο Paze ακόμα δεν έχει items. Ο Paze θέλει πάρα πολύ χρόνο ακόμα, παιδιά. Δηλαδή, άντε να βγάλει δεύτερο. Θα είναι αρκετό. Θα είναι αρκετό έτσι πως πάει το game με τον Renekton να έχει βγάλει items. Σάρει ο Victor στο τόπο και αυτός γίνεται επικίνδυνος με το πέρασμα της ώρας. Βλέπουμε το pickaxe μαζί με ένα longsword για τον Paze. Δεν πάει infinity. It's very hard to push through against the Anivia and the front line of this Skarner, but I think it's also true on the other side that when you have this Fed Renekton and the Pantheon, you can buy so much time. Hard to just progress. Ουσάρει τουλάχιστον, παίρνει gold. Η Gwen, ανδιαφυσβήτητα, είναι ο καλύτερος από τους δύο scalers. Στα τρία, αν έχει 3 items η Gwen και 4 ο Renekton, εγώ την Gwen θα έλεγα ότι θέλει. Το πρόβλημα είναι τι γίνεται όταν ο Renekton έχει 2 και 2,5 αντικείμενα και εσύ ακόμα δεν έχεις 2. Αυτό είναι που με ανησυχεί, γιατί ο χρόνος δεν είναι τόσο κατά τον T1. Και ο Skarner θα είναι αρκετά tanky και Jean που έχουν οι άλλοι. Jean. Μήπως πάει Infinity και είχε ένα longsword το Paze. Το Lux με το zero damage. Έχει ντραφταριστεί κι αυτό. Αλλά έχουν πέσει ρυθμοί. Και ψάχνουμε πρωί, το κάνουμε. Αλλά θα αργήσουμε. Θα αργήσουμε μέχρι να δούμε πράγματα. Και οι δύο παίζουν προσεκτικά, φαίνεται και οι δύο θέλουν να κερδίσουν. Είπαμε πως για την KT σημαίνει πιθανότητες για playoffs, για την T1 σημαίνει πιθανότητες για top 2, όπου στο top 2 σκιπάρεις έναν γύρο στα playoffs. Παίζεις λιγότερα παιχνίδια και έχεις καλύτερες πιθανότητες για καλύτερο seed στο παγκόσμιο. Ωραίο τριφτάκι εδώ, επειδή πρέπει να κάνει flash, αλλά ο Honor τον περνάει τον τοίχο. Θα μπορούσε να ακολουθήσει για να πάει για το βαθύ play, αλλά versus Pantheon δεν κυνηγάς σαν τρελός. Versus Pantheon μπορείς κάλλιστα να το πληρώσεις. Καλησπέρα, ET! Dragon θα πέσει. Δεύτερος, Cloud. Παραπάνω movement speed, πάντα το movement speed, παιδιά, είναι τα πιο σημαντικά stats στο παιχνίδι. Που σημαίνει ότι ακόμα και αν δεν έχουν τον καλύτερο Cloud, είναι τρομερό στην Gwen. Είναι τρομερό και στον Skarner, θα πω εγώ. Αλλά το movement speed που δίνει παθητικά.
Give Doran the ability to try and farm himself into relevance. I mean, we've seen how many games. Πώς έγινε τόσο αργό το λόμπι μου, ρε φίλε. Ήμουν πάρα πολύ χαριπαρισμένος. Και τράβηξαν εκτός παιχνιδιού. KT, really the mid game is where you expect them to be taking the game by the horns, but the current state of things feels difficult to push the pace forward. Certainly does. There's that Infinity Edge for Pays. At least it's Terry this time, not Huni Baron again. Maybe some opportunities for some Baron scuffles. A bit more hope at least. Not doing quite as much damage. Yeah. Does has his Black Cleaver now put together. Τώρα προσπαθεί να φαϊτάρει. Ναι, αλλά παίζεις Gwen, μπορείς να φαϊτάρεις. Και τόσο χάζω το pick με το heal που έχει. Θες heal reduction. Εδώ μου κάνει εντύπωση ότι ο Perfect δεν έχει πάει heal reduction. Εδώ με Storm Legend θα ήταν καλύτερο να πάει Fleet. Χάνεις πολύ damage αν δεν πας tempo, αλλά σίγουρα υπάρχει αυτή η οπτική. Ο Ruler το είχε παίξει νομίζω με Fleet. Αλλά ο Παίζει καταλαβαίνει ρε φίλε ότι με ποιους παίζει, ξέρει με ποιους παίζει, λέει πρέπει να κάνω carry. Πρέπει να πάω το top damage μου. Τώρα να συγκρίνουμε τα item του Jhin με τα item της Kate. Είναι μία μικρή τραγωδία! Gio isn't looking at Rapid Fire Cannon and Ghostblade and being like, haha, now is my time. I don't think that's how that one works. You do get a little bit of extra poke with the Rapid Fire Cannon there, and the Ghostblade moves you around a bit faster, but the damage potential isn't quite as high. Yeah, not cutting through targets as easily. Oh, at least Effort did manage to get the Inspire up. Δεν έχει flash. BDD still doesn't have flash, by the way. Δεν έχει flash, αλλά μου αρέσει το πώς καταλαβαίνουν που βρίσκεται ο καθένας. Γιατί από τη μία είναι ο Pantheon, από την άλλη είναι ο Skarner. Και οι δύο χτίζουν για να παίξουν στα sides και να τιμωρήσουν. Από τη μία ένας δεν έχει flash, από την άλλη άλλος είναι ο Doran. Οπότε το ότι είναι ο Doran ήδη είναι αρκετό για να πας εκεί. Η Karma κατεβαίνει να καλύψει τον Victor, στο mid είναι απλά ανταλλάζεις waves. Τα τελευταία 5, 6, 7 λεπτά δεν έχει γίνει τίποτα. Nothing really will come from it though. Create camps as well. And even though KT had control of the Baron area, they back off. Γιατί όμως δεν έχει γίνει. Είναι και οι δύο ευχαριστημένοι με αυτό. Αν είμαι η KT και παίζω το κόμπο που παίζω, είμαι εντάξει με το να αφήσω το game να καθυστερήσει. Θέλω να παίξω πάνω σε 3 items, Caitlyn, Anivia, Gwen. Εμένα με τρομάζει αυτό σαν ιδέα. Και ο Victor, άντε να λέγω ότι πήγε το Turbo Build, και ο Victor πηγαίνει ένα πολύ πιο οικονομικό build που θα σπαϊκάρει στα 4 items. Αν η T1 πάρει τον Δράκο που πηγαίνει σε 1,5 λεπτό, οι πιθανότητες της ανεβαίνουν. Ανεβαίνουν αρκετά και η Gwen κερδίζει χρόνο. Η Gwen θα πάει με δεύτερο item Nashors. Ήθελα να δω Dusk and Dawn. Πίστευα ότι θα πάει Dusk and Dawn. Ταιριάζει πάρα πολύ στην Gwen με αυτό το build. Αλλά μπορεί να πάει Nashors και μετά να πάει Zonias. Sign τον Zeus, οι φραγκοφωνιάδες. Σίγουρα ήταν λάθος, παιδιά. Όταν έχεις τον Zeus Generation Talent πρέπει να τον κρατήσεις. Ο Faker περπατάει χωρίς να γνωρίζει πάρα πολλά και ο Perfect αυτό το εκμεταλλεύεται. Oh my god, τους πιάνει πανέμορφα, αλλά μετά τον πετάνε πάνω στον τοίχο. Faker γίνεται αυγό, αλλά ο Keria μαζί με τον Pace μπορεί να κάνουν λίγο παραπάνω damage. Εκτός ο Keria, ο Pace παραπάνω κάνει damage για να πάρουν το kill. Το αυγό θα είναι κάτω. Αλλά το κιλάκι στα χέρια αυτού που πρέπει. Okay. Εδώ το Perfect δεν το έπαιξε άσχημα ρε παιδί μου. Αλλά είχε 0 follow-up. Ο Pantheon δεν έχει ulti για να πηδήξει πίσω στο backline. Την έκανε πριν. Η Karma εδώ λέει φεύγω γιατί μπαίνει μέσα ο Doran. Και ο Doran λόγω του W, το εξηγήσαμε και πριν, μπορεί να κρατήσει πολύ damage. Μόνο που πήρε το αυγό είναι το equivalent exchange. Για να πάρεις κάτι πρέπει να δώσεις κάτι. Ποιος την πλήρωσε παραπάνω εδώ. Έλα. Λάκος. Λάκος τώρα βγήκε. Δεν τον έπιασε το stun, really?
Αυτό το stun φάνηκε πάρα πολύ sexy. Σφαίρες θέλουν τον Pace, αλλά στο τέλος μπορούν να πούνε ότι οκ, είμαι και με τον Honor, καλά. Δεν είναι αυτό full metal alchemist quote. Είμαστε μορφωμένοι γιατί μας πέρασες. A lot of pressure, but ultimately T1 don't opt into contesting the drag. Oh, Faker could be in trouble. Faker μερικές φορές με αυτές τις κινήσεις στην φίλη της Capoeira. Ξέρεις κάτι, μπορεί και να μην ζήσει. Αχ, μερικές φορές η T1 για κάποιο λόγο χαζεύει. Είναι ζωντανός ακόμα ο Pace, ο πυλώνας σου ρε φίλε, αυτή η πέτρα του AD Carry είναι ακόμα εκεί. Αλλά πόσα λάθη μπορείς να κάνεις για να καλύψει το bot. Τέμπο από τον Κέρια. Διαβασμένο. Ο Ντόραν τόση ώρα ρε φίλε έχει γίνει ξυλοκόπος. Κυπουρός, απλά κάθεται καθαρίζει waves και τα κόβει. Πρέπει να παίξει κι αυτός. Και η έφτασε LDR, έχει πολύ καλό build. Έχει ένα build το οποίο είναι σχεδόν maximum damage. Εδώ Faker διαβάστηκε και πάτησε πάνω από vision. Είναι πάνω σε ward όσο γινόταν αυτό. Να χάσανε Baron, αμήνα λένε. Ωραία, μπαίνουμε στο σημείο που τα επόμενα 2.000 gold που θα πάρουν οι παίκτες είναι κρίσιμα. Κρίσιμα. Καλύτερα από την D. Ναι, πηγαίνει GA ο Renekton. Θα δούμε ο Ντόραν να το θα πάει, γιατί ο Ντόραν μπορεί να κάνει το μαγικό και να πάει το μικρό ζώνιας. Και να έχει μικρό ζώνιας versus GA, όπου και οι δύο παίρνουν από κάτι. Chiwu going towards his last fist item, third, not going for the Storm Razor, which I think is the right call, but still behind in power compared to Haze. Wait, επιτίθεται λέει, έχει ακόμα το Ignite. Παίζει καλά, παιδιά, δείτε το damage της Gwen στα δύο αντικείμενα. Αποφεύγει ό,τι μπορεί, ο Perfect έχει ακόμα το flash, το stun του είναι καλό, slice die σε πόσο! Snip τον έκανε Ignite. Gwen, αυτό λέγεται Gwen Special, παιδιά. Θα χάσουνε tower, αλλά η Gwen θα πάρει το κιλάκι λίγο extra gold. Ήθελε να κρατήσει το Ignite πάνω στο grid, ρε. Wait, ο Doran πουσάρει ακόμα, αλλά δεν έχει wave. Πουσάρει μόνο στο wave, right? Ναι. Το wave τώρα καταφτάνει να τον βοηθήσει. Καλό θα ήταν να πάει recall. Το παιχνίδι του το έκανε. Ακόμα είναι 1500 gold πίσω. Αλλά όπως είπαμε, στην Gwen αρχίζει και μετράει όσο και λιγότερο. Δείξε μας Doran τι έχει στο inventory. Τίποτα. Πάει να πάρει τα golems. Pace φτάνει 100% critical, φανταστικός για άλλη μια φορά. Παιδιά, τα λόγια είναι περιτά για αυτόν τον παίκτη. 341 CS, 344 CS στο 28ο λεπτό του παιχνιδιού. Ο επόμενος παίκτης είναι 307. Είναι ο BDD που παίζει εξαιρετικά το side και ο BDD. Έτσι τον βλέπουμε συνέχεια να φαρμάρει και να παίρνει CS. Αλλά σε αυτό το game ο Pace είναι αυτός που μαζεύει το περισσότερο gold στα χέρια του. Εξού και η διαφορά που έχει χτίσει με μόλις 2 kills. Ναι, ο Doran βγάζει το μικρό ζώνιας, ο Perfect δεν έχει καν το GA, που καταλήγει να είναι πλεονεκτικό για αυτόν το σημείο. Ο Effort εδώ δεν πανικοβάλλεται, δεν κάνει καμπάνα στον εαυτό του. Αλλά τα μάτια μας στον Paysaro ή στον Effort εδώ που θα χρειαστεί να φλασάρει, παιδιά, θα χρειαστεί να φλασάρει. Ο Perfect έχετε μία φάπα το HP του, το βλέπουμε να σβήνει. Είναι level up η Gwen γιατί πήρε πιο σημαντικά kills σε καλύτερο σημείο του παιχνιδιού. Ω, γκολ! Ήταν μονοψήφιος. Ήταν μονοψήφιος.
Ναι, ο Doran πήρε σημαντικότερο kill, σημαντικότερα kill πληθυντικός, σε καλύτερα σημεία του παιχνιδιού, παραπάνω XP. Και είναι μόνιμα side, έτσι, ο Doran δεν κάνει κάτι άλλο, ο Doran μόνιμα παίζει side. Gonna have to either just group up and see what they can do, walking blind into these bushes, or give away this soul point over to T1. They do get vision, and they are looking to follow their minions. Soul point, δεν είναι καν ολόκληρο το soul, ο Faker ανοίγει το χιόνι, τους λέει περπατήστε. Oh, there's a blast cone here. Έχει λίγο περισσότερο κρύο. Μπαίνουνε! Wait, πάρε να παίξουνε fight, αλλά εγώ βλέπω τον Pace να κάνει το kite. Πανέμορφο positioning με τον Honor να προσφέρει στο πιάτο τον αντίπαλο jungler. Τον φλασάρουνε, τον ρουτάρουνε. Pace μαζί με κέρια με το root. Απλά τους λοκάρουν στον τοίχο, παιδιά, το game είναι over. Νομίζω πως επίσημα πια το τραγούδι είναι γιατί η D1 είναι χαρμόσυνο. Εδώ το bot lane μαζί με το jungler της T1 κάνουν ρεσιτάλο, κέρια. Με το flash Q που έκανε μέσα από τα σώματα μπορεί να πιάσει 2 άτομα ταυτόχρονα. Και μετά έχεις τον Pace απλά θέλει να καρδιάται τέλεια. Για κάθε στιγμή του fight στο τέλειο σημείο. Οι φάπες ήταν με το crit και ήταν και πολύ το damage. Πάμε να δούμε πάλι. Γιατί εδώ ο Faker και ο Doran τι κάνουνε? Ζοουνάρουν. Οκ, ο ρόλος τους είναι να ζοουνάρουν, αλλά εδώ ο Jigu δεν μπορεί να παίξει. Εδώ ο τείχος θα παιχτεί αργότερα, ψέματα λέω. Πιο πολύ ζοουνάρονται. Αλλά εδώ πιάνει το ρουτάκι, έρχεται ο Faker, λέει πάρε και αυτόν τώρα τον τείχο εδώ, δεν μπορείτε να πάτε πουθενά. Ο Doran βάζει το σώμα του με το W μπροστά στον BDD και ο Jigu να μην μπορούν να περάσουν από... Φανταστικός ο Κέρια, για άλλη μια φορά. Δεν ξέρω παιδιά, αυτό το bot lane της T1 είναι για απίστευτους επένους. Τώρα ο Doran, για να δούμε Doran πόσο πάνω σου το έχεις πάρει. There's just not a whole lot the KT can actually do about it. I mean, Bloodthirst is where it becomes insane, but even just a Vam Scepter is a good amount of lifesteal. It means that you land a bit of poke, it just doesn't mean nearly as much. A headshot heals so much. Yeah. I mean, with the Bloodthirst it's insane, with the Vam Scepter it's still pretty crazy. 82 CS ο Φαρμεράμα. Τι κάνει? Possibly an angle here as the arcane storm goes down. Γιατί κάνει να το κάνεις αυτό, Pace? The disengage. They do get the barrier. Pace still has flash, for goodness sake. Οκ, εντάξει, ήταν και αυτό ένα take. Πάει να χιλάρει, να πάει full HP. Χίλαρε full. Strybreaker doesn't actually catch onto Doran there, and KT, you can see they're desperate to find any sort of pick. Ο Πουσάρι Top κατέληξε να είναι σε θέση για να πάρει inhibitor. Το binding έχει ακόμα cleanse ο Jigu. Αλλά τώρα είναι άμεσα σε έναν τοίχο και σε έναν άλλον τοίχο. And they're just gonna leave him there. Are you kidding me? Είναι οι 5 καλύτεροι midlaners of all time. Ο all time είναι δύσκολο. Είναι πολύ πιθανό οι 5 καλύτεροι midlaners of all time να παίζουν ακόμα το παιχνίδι. Jigu, μια του κλέφτη, αυτή είναι οι 2 του κλέφτη. Την τρίτη τι γίνεται? Νομίζω πως ξέρεις πολύ καλά τι γίνεται. Γιατί τώρα χάνεις το tower σου. Για τώρα μπορείς να φας τον carry. Όπου είναι καλό εδώ το binding μαζί με το ultimate από το Victor. Αλλά το Victor δεν κάνει damage. Να είναι καλά το build του. Τι items έχεις να δω? Που στο level 17 έπιασες τόσο combo τη Lux και δεν τη σκότωσες, να δω. Ο Doran λέει 2 άτομα. Comfort. Comfort zone για τον Doran. Παγιδούλα στα πόδια του Renekton. Ένα headshot πάνω στο Renekton, τον στέλνει πίσω στην κρύο οθόνη και μετά πιάνεται και ο Victor που θα πέσει και αυτός. Double για το μεγάλο pace, triple για το μεγάλο pace. Βλέπει το quadra λεπτά, φλασάρει μακριά ο Jigu. Φοβισμένος πια, χωρίς να μπορεί να παίξει το fight. Έτσι τρέχει πίσω. Και έτσι ο Pace με την υπόλοιπη ομάδα της T1 μπαίνουν μέσα στο σπίτι των KT, ρίχνουν τους πύργους, ρίχνουν τα Nexus και μάλλον κερδίζουν το series. Μπράβο Pace. Άξιος. Ό,τι συμβαίνει στη ζωή σου, άξιος. Πάρ' τον κι αυτόν. LP. Πριν τα LP, πάρ' τον κι αυτόν, unofficial pentakill. Οι σφαίρες δεν είναι σφαίρες, μπορεί από μπαζούκα. Μπράβο στην T1, μπράβο στον Pace, παιδιά. Είναι απολαυστικός κάθε φορά ο άτιμος. Είναι απολαυστικός κάθε φορά.
Παιδιά, μπορεί να είναι ο καλύτερος. Αυτή τη στιγμή κάνει argument για καλύτερος παίκτης στον κόσμο που παίζει. Αλλά επειδή είναι δύσκολο να πούμε από ρόλο σε ρόλο, είναι το καλύτερο AD carry.